9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Βασιλική, πάτα του. Αγάπη μου, σε γύρευα σε γη και σε φεγγάρι, και σαν μουλάρι σηκώνα του έρωτα τα βάρη. Μα εσύ με εγκατέλειψες και πήγες με έναν άλλο, γιατί κοιτούσες τα μικρά κι εγώ είχα μεγάλο. Μεγάλο τέρτη στην καρδιά και πήγα να στο δείξω. Τη φλόγα που έχω μέσα μου, για πες μου πως να σβήσω. Εγώ τρελή σ' αγάπησα και εσύ με απαρνιέσαι, και στο καβούρι μια βράδια σε βρήκα να φιλιέσαι. Τι μαλάτσι μου ήμουν, ναι, αλλά ήσουνα κι εσύ. Ήμουν. Ρε παιδιά, είναι τώρα τραγούδι αυτό για να ξεκινάμε την εκπομπή? Σιγά την εκπομπή! Τι λες ρε, φέτος ειδικά τη 17η χρονιά που έχουμε μαζέψει τους χειρότερους. Ποιους χειρότερους? Άκου βρε μλάκα. Δημήτρης Σουγκαρέζος, ο Λίντερ. Όλοι λένε ότι είσαι για το τεσσαράπλο και επειδή είχες πρόβλημα με το αυτί σου, όλοι το ξέρουν εδώ μέσα. Τι είπες? Όλοι το ξέρουν εδώ μέσα. Για μόλα για λέσα. Η Ιωάννα Λαΐου, η ραδιοφωναζού. Βασίλης Βλάχος, η κοκέτα. Το κουκλί το κουκλάκι δεν μου δίνει πια φυλάκι. Το κουκλί το κουκλάκι δεν μ' αγάπησε λιγάκι. Στα αθλητικά, η Αμάντα Φούντι. Μιχάλη ρε Πατίνα, κατσιγανιάρη τραγή, μουσκαρέ, μουσκαρέ. Πάρ' τον έξω σε παρακαλώ πάρα πολύ. Εντάξει, τέλος, εντάξει, θα κάτσω εδώ, χρόνιμος, ήσυχος θα κάτσω. Γκόσιπ και αρλούμπες, η Γογό Φαρμάκη. Η μόνη εκπομπή με τον προσωπικό της δικηγόρο, Μαρίνος Μαρίνης. Δεν πληρωθήκατε όμως για αυτή την υπόθεση? Πληρώθηκα. Κανονικά. Γιατί να μην πληρωθώ, κύριε Ανανοπούλου, επειδή έχασα? Μόνο όταν κερδίζουμε θα παίρνουμε χρήματα. Ωραία όλα αυτά. Τραγούδι για να ξεκινήσουμε βρήκαμε? Φυσικά, έτοιμοι. Φύγαμε! Ladies and gentlemen, It's the Muppet Show. Reloaded. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Να τον ευρώ ρε αυτόν, αλλά να τον ευρώ. Να τον ευρώ αυτόν που με μούτζωσε. Βέβαια, η αλήθεια είναι, και θα σας είμαι πάρα πολύ ειλικρινής Μάπες μου αυτή τη στιγμή, γιατί ξέρετε ότι στο Μάπες Show ένα πράγμα κάνουμε. Βγάζουμε το ισόψυχά μας. Εκφραζόμαστε πλήρως, ακόμη και αν έχουμε κάνει εμείς τη λαδιά. Να Την το πούμε έκαμες? δεν την έκαμα. Την έκαμες, θεωρώ. Κοιτάξτε να δείτε, για να την πατήσω εγώ τόσο πολύ. Εντάξει, ακούω και το. Γιατί προφανώς θέρισα εδώ το στούντιο, δόξα τω Θεώ. Ευχαριστούμε. Εντάξει. Ο Σύλλογος Θερισμένων σε ευχαριστεί και σου χρωστάει κομμάτι από την Συγγνώμη, ρε πίτα παιδιά, του. δεν το έκανα επίτηδες. Και εγώ λίγο. Είναι ένα συνδυασμός, δεν είναι αναισθησία. Ήταν λίγο ένα. Γιατί και εγώ μόλις το συνειδητοποίησα, ήταν εκείνη η μέρα, η Τρίτη, που συνειδητοποιούσα. Ήταν μια άρνηση, μήπως περάσει. Γιατί πολλές φορές άνθρωποι που δουλεύουμε από το πρωί στο βράδυ παθαίνουμε αυτό της μίας μέρας, είτε γαστερντεριδοειδές είτε γρυπποειδές. Λες, άστο μήπως. Αλλά από την άλλη, μετά που το σκεφτόμουν, δεν μπορείς να πεις άστο μήπως. Γιατί ο άλλος μπορεί να Είχες έχει και λίγο οικογένεια. 40 εδώ που τα λέμε.
40 το πρωί δεν είχα, το μεσημέρι είχα. Είχες λίγο Καλά, αργότερα, μπορεί ναι. να είχα κιόλας, εντάξει, δεν το ξέρω. Γιατί Δεν το μετρήσαμε. Μετρήσαμε το πρωί. Δεν μετρήσαμε. Σωστά, σωστά. Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι το κατάλαβα 9 η ώρα, είδα το δαβουνό. Λέω, Θεέ μου, δεν θα βγει η εκπομπή γιατί. Καλά, δεν είχα όρεξη να μιλήσω, δεν είχα όρεξη να τραγουδήσω, δεν είχα όρεξη. Και έβαλα τον αυτόμα, έβαλα τη στολή. Ναι, Φόρεσα στολή. είχες πάθει λίγο τσότσο. Δεν έβρισκες ονόματα, δεν έβρισκες στοιχεία, δεν έβρισκες τίποτα. Ταυτόχρονα είχα και μια μανούρα, μου ανέβαινε το αίμα στο κεφάλι και καταλάβαινα ότι δεν είναι καλή ιονή όλοι αυτοί. Bad combo. Ναι, ναι. Σε κάθε περίπτωση όμως θέλω να σας πω τα εξής. Καλημέρα σας, μάπες μου. Ναι, είμαστε ζωντανά, είμαστε εδώ και είμαστε και ζωντανοί. Σημαντικό. Δευτέρα 22 Ιανουαρίου σήμερα, αυτό είναι το Mapes Show, η χειρότερη εκπομπή στο ελληνικό ραδιόφωνο. Η εκπομπή που ταυλιάστηκε για μία εβδομάδα. Από την περασμένη Τρίτη εγώ, Τετάρτη τα παιδιά, η Ιωάννα ακόμη. Γιατί καλά. είχε η Ιωάννα αυτό το που την κοροϊδεύαμε ότι μας κόλλησε αυτό τον βήχα ο οποίος προϋπήρχε. Έκατσε πάνω και ό,τι έκατσε από μένα, από άλλους. Τέλος πάντων. Αυτή έπαθε κοκτέιλ λιώσεων. Όπως το έλεγε και την κοροϊδεύαμε, ναι. Έτσι και το έπαθε. Εν τω μεταξύ, παρατηρούσα εκεί που μιλούσαμε στα διάφορα γκρουπάκια, ας πούμε, μες στις μέρες και προσπαθούσα και από τις φωνές να καταλάβω αν είστε καλύτερα. Η Ιωάννα όλο και χειρότερα. Ναι, όλο και χειρότερα. Και χθες το βράδυ μια φωνή μέσα από τον τάφο του Ινδού. Ναι, δεν ξέρω πώς θα είμαι το πρωί, ίσως έρθω. Ναι. Κοιτάξτε πώς έχουν τα πράγματα τώρα, μάπες μου. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και σας μιλάω τώρα ως μάπας προς μάπα. Με όλη την ειλικρίνεια και τη σχέση που έχουμε χτίσει τα τελευταία, μάλλον που δικαιολογεί και αιτιολογεί η σχέση που έχουμε χτίσει τα τελευταία 17 χρόνια. Φροντίστε τους εαυτούς σας, και αυτό το ξέρω, σας το λένε οι οικοί σας, σας το λένε οι αγαπημένοι σας, σας προσέχουν, λίγο κάπως το έχετε βαρεθεί, μοιάζει λίγο κοινότυπο. Είναι πολύ σημαντικό. Το σώμα μας είναι ένα δοχείο το οποίο γεμίζουμε με την ψυχή μας, με τις σκέψεις μας, με τα όνειρά μας, με τις προσδοκίες μας, με ό,τι θέλουμε να κάνουμε στη ζωή. Είναι δηλαδή το όχημά μας. Αν πάθει κάτι αυτό το όχημα, δεν μπορείτε καθόλου, είναι άστεγα αυτά που σας περιέγραψα. Οι σκέψεις σας, τα όνειρά σας, οι στόχοι σας, ακόμα και πράγματα που ονειρεύεστε να κάνετε που θέλετε να κάνετε άμεσα, δηλαδή πρακτικά, όχι σε βάθος χρόνου, μένουν άστεγα. Πρέπει να προσέχετε πάρα πολύ το σώμα σας. Είναι αυτό το όχημα το οποίο όχι μόνο περιθάλπει, προστατεύει, προσέχει, όλο σας το είναι. Το συζητούσαμε με τον κουμπάρο μου, γι' αυτό το λέω. Είναι ο ναός της υψηλής ραπτικής. Μπράβο. Για μας δηλαδή που ασχολούμαστε με τα ρούχα και θεωρούμε ότι, ξέρεις, είναι ρε παιδί μου βασικό στοιχείο της επικοινωνίας στο ντύσιμο. Ναι. Εσύ ας πούμε τώρα έχεις έρθει κατά χείμωνο με τζιν τζάκετ ανοιξιάτικο. Όχι, φοράω και μέσα 2 layers και έχω και μπουφάν. Ναι, αλλά αυτό ρούχο είναι ανοιξιάτικο, period. Παιδί μου, αφού είναι πολλά ανοιξιάτικα το ένα για να μην κρυώνω. Και είναι κατά χείμωνο. Τι μας επικοινωνείς? Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Ότι εγώ φορέσω πολλά ρούχα. Τα χειμωνιάτικα είναι χοντρά. Δεν μπορώ να φορέσω πολλά για να μην κρυώνω. Θα φορέσω ένα χειμωνιάτικο. Ενώ με τα ανοιξιάτικα φοράω 3 μάνι τώρα. Και ένα το μπουφάν 4. Επειδή τώρα αυτές τις μέρες της αρρώστιας τα βάλα κάτω και είδα Κριστομπάλ Βαλενσιάγκα. Μιλάμε τώρα ότι θα σας περάσω κόσκινο. Ναι. Κόσκινο. Ναι, αλλά δεν θα με πείσεις ποτέ να μην φοράω κάτι που είναι λειτουργικό για μένα. Δηλαδή, τι να το κάνω να μου λες ότι φόρα και μαγιό. Αυτό το ρούχο είναι ανοιξιάτικο. Αυτό που βλέπεις είναι ανοιξιάτικο. Ναι, το από μέσα δεν είναι. Από μέσα που φοράω μάλινη φανέλα, τι είναι? Χειμωνιάτικη ή ανοιξιάτικη? Όλα λάθος. Από μέσα μάλινη φανέλα, από πάνω το εκδρομικό. Αυτό σου εξηγώ. Εγώ θέλω να φοράω αυτή τη στιγμή για την ασφάλειά μου, γιατί ήμουνα 5 μέρες στο κρεβάτι, πολλά ρούχα. Για να μπορώ να φοράω πολλά, μερικά μπορεί να είναι και ανοιξιάτικα, για να μπορώ να τα φοράω το ένα πάνω στο άλλο. Ενώ τα χειμερινά είναι παχιά ρούχα. Θα φορέσω 2 μάξιμου. Εγώ δεν μπορώ να κουνηθώ τώρα που φοράω τα παχιά, η αλήθεια είναι. Γιατί παχιά φοράς. Φοράω 2 παχιά εντωμεταξύ. Μιλάει ο άνθρωπος 2 παχιά. Πάρ' τα παχιά σου. Ενώ φοράω 4 ανοιξιάτικα και είμαι μάγκα. Καταλάβες. Όχι, πώς θα τα βγάλω και ποτέ. Λοιπόν, τι έλεγα. Έλεγα λοιπόν ότι μιλούσα με τον κουμπάρο μου, ο οποίος είναι σε μεγάλη πολυεθνική και αυτή. Πέραν των πρακτικών οδηγιών που αφορούν τη δουλειά από τους επικεφαλείς, γιατί η φάση είναι πραγματικά ο επικεφαλής είναι εκεί για κάποιο λόγο, είναι σοφή συνήθως, από ένα σημείο και μετά είναι μέντορες, για να μην πω ότι είναι αυτό που λέμε γκουρού. Με ποια έννοια? Ότι επειδή η ιεραρχία, παιδιά, στις πολυεθνικές εταιρείες είναι σαν πυραμίδα. Οπότε όσο πάμε προς τα πάνω, είναι λιγότεροι οι άνθρωποι για λιγότερες θέσεις. Γι' αυτό και όσο πιο πάνω θεωρητικά ικανότεροι, ακριβώς, υψηλότερα αμοιβόμενοι και ούτω καθεξής. Δεν δουλεύουν τόσο σε εργατόρες, τουναντίον δουλεύουν όλες τις μέρες, 24/7, αλλά δεν είναι στο γραφείο, δεν είναι δηλαδή
δεν μετράνε τα λεφτά που παίρνουν σε εργατόρες. Τα μετράνε σε αποφάσεις και σε κόστος αποφάσεων. Είναι 24/7 διαθέσιμοι για να πάρουν εκείνη την απόφαση και να πάρουν στους ώμους τους την εταιρεία και να πληρώσουν το κόστος ανά πάσα στιγμή. Υπ' αυτή την έννοια είναι λίγοι και έχουν και μοιράζονται μια ολόκληρη φιλοσοφία ζωής που εκφράζεται και στην εργασία. Γιατί σας τα λέω όλα αυτά. Γιατί εκεί μετράει πραγματικά όλο αυτό το NLP, μάλλον μια ολόκληρη βιοθεωρία ή θεωρία σκέψης, την οποία την εφαρμόζουν και στον τρόπο που κάνουν τη δουλειά. Εκεί δηλαδή μετράει πραγματικά, γιατί βγαίνει στο κέρδος της εταιρείας τους. Δεν είναι γενικά κάποιες οδηγίες που τις δίνω εγώ σε σένα ως, πώς λέγονται αυτοί? Ως manager εννοείς? Όχι, ως life coach. Και εσύ με πληρώνεις για τις συμβουλές μου, το οποίο είτε σου βγαίνουν είτε δεν σου βγαίνουν ok. Εκεί είναι συμβουλές και μάλλον ένας ολόκληρος τρόπος να βλέπεις τα πράγματα, τρόπος βιοθεωρίας και οπτικής που βλέπεις τη ζωή, την οποία την εφαρμόζουν, τις οποίες το αποτέλεσμα είναι πρακτικό γιατί εφαρμόζεται στη δουλειά της εταιρείας για να έχει κέρδος. Ωραία. Καταλαβαίνετε τη διαφορά. Άρα λοιπόν, αυτός λοιπόν του έλεγε, ο super duper extra. Οριακά γκουρού. Πια γκουρού. Γιατί αυτός για να είναι σε αυτό το σημείο, σε αυτή την πολυεθνική και να ελέγχει την πολυεθνική αυτή σε όλο τον πλανήτη, όχι μόνο τα λέει. Δεν πιστεύω να είναι καμιά Louis Vuitton. Όχι μόνο τα λέει, τα εφαρμόζει κιόλας αυτός. Αυτός λοιπόν, επειδή του είπε, ρε παιδί μου, ο κουμπάρος μου, ότι θέλω λίγο να με συμβουλεύσει για αυτά και αυτά τα θέματα, τα πρακτικά της δουλειάς. Το πώς να διαχειριστώ λίγο τη φάση. Ναι. Γιατί και ο κουμπάρος μου είναι χαρισματικός, όχι επειδή είναι κουμπάρος μου. Και του είπε, άστα αυτά, το νούμερο ένα πράγμα που πρέπει να προσέχεις είναι το σώμα σου. Να το. Πρόσεξε το σώμα σου και όλα τα υπόλοιπα θα τα φέρεις, θα τα βρεις. Είσαι αρκετά έξυπνος, είσαι ευφυής, ο καθένας, ρε παιδί μου, ανάλογα με τις ικανότητές του και με το χώρο στον οποίο δραστηριοποιείται. Αλλά άκου τι του είπε. Έχει καλά το σώμα σου και το άλλο θα το βρεις. Ενώ αν δεν έχεις καλά το σώμα σου, τα υπόλοιπα δεν έχουν νόημα να τα βρεις. Και να τα βρεις δεν θα μπορείς να τα εφαρμόσεις. Δηλαδή θα μπαίνεις σε ένα χώρο και μόνο άμα τη εμφανίσει θα φαίνεται ότι το όχημά σου ασθενεί. Οπότε δεν θα εμπνεύσεις κανένα να εφαρμόσει αυτά που θα ήθελες εσύ ή εν πάση περιπτώσει να σε αποδεχθεί ή όποιο πρόβλημα μπορεί να έχεις. Οι υψηλόβαθμοι πάντως στις πολυεθνικές όλοι έτσι είναι. Δηλαδή, εκεί ας πούμε που είναι το meeting, ρίχνουν ένα break, πάνε κάνουν τη γιόγκα τους, στο αυτό τους, στο άλλο τους. Έχω δει στο εξωτερικό που κάνουν και γιόγκα με κατσικάκια. Είσαι εσύ δηλαδή στα 4, κάνεις την τάδε στάση του γιόγκα και πάνω στην πλάτη σου έχουν ένα μικρό κατσικάκι. Κατσίκης. Ναι, το οποίο. Βουλευτής Νέας Δημοκρατίας, στήχησε την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας το 1993, πήγε με το Σαμαρά τελευταία στιγμή και φτιάξαν την πολιτική άνοιξη και ρίξαν την κυβέρνηση. Ξαναμαζεύονται μερικοί νομίζω, Δημήτρη μου. Τι να κάνει ο Κατσίκης, καλά. Αλλά τέλος πάντων τώρα, γιατί έχουμε να πούμε και τον Σπετσόνε. Έχουμε Σπετσόνε, έχουμε πολλά πράγματα να πούμε. Έχει μεσολαβήσει μια εβδομάδα. Να καταλήξω λοιπόν με μια πρόταση. Προσέχετε το σώμα σας, κυκλοφορούν τα πάντα. Μην κατηγορείτε ένας τον άλλον με κόλλησες, δεν με κόλλησες. Γίνεται της πουτάνας εκεί έξω. Ναι, έχει κοξάκι, έχει γρίπη Α, έχει γρίπη Β, έχει COVID. Να σας πω ότι εγώ κόλλησα και ο Βασίλης και εσύ. Γρίπη Α κολλήσαμε. Ζόρικο πάρα πολύ. Ο Βασίλης το πέρασε λίγο πιο ελαφριά από μένα, είναι και η ηλικία ενδεχομένως. Αλλά εκεί που θέλω να καταλήξω λοιπόν είναι ότι εγώ ζόρισα πολύ το σώμα μου γιατί την άκουσα. Δούλευα πάρα πολύ, δούλεψα μέχρι και την πρωτοχρονιά. Μιλάμε για ξενύχτη, μιλάμε για ποτό. Σταμάτησα να τρώω σωστά, όπως έτρωγα τα πάντα μέσα σε μία εβδομάδα. Σταμάτησα. Μου καλάρεσε που έχασα κιλά. Και τώρα τι κατάφερα? Από τα 82 που ήμουνα έφτασα 80. Όχι, τώρα πρέπει να βάλουμε ένα stop. Λοιπόν, τι κατάφερα λοιπόν με όλο αυτό? Θα κρεμάνε τα ρούχα, δεν είναι ωραίο. Κατέστησα αδύναμο τον οργανισμό μου, με αποτέλεσμα να έρθει η γρίπη Α και να με χτυπήσει. Μιλάμε τώρα στον πυρήνα μου. Με έβαλε κάτω, παιδιά. Ένιωθα ότι με κλωτσάνε. Είχα 40 πυρετό ακατέβατο και όταν κατέβαινε, απλά μετά από λίγο άρχισα πάλι και έτρεμα και ξανανέβαινε. Τι σε μπάνιο μπήκα. Έμπαινα και μόνος μου τώρα. Κομπρέσες, αυτά. Τίποτα. Φαγητό από όλες τις βιταμίνες. Εντάξει, κάποια πράγματα μπορεί να μην μπορείτε να τα καταναλώσετε. Θα βρείτε τα υποκατάστατά τους. Βιταμίνες αν θέλετε. Σίγουρα όμως φαγητό. Φροντίστε τον εαυτό σας. Ύπνο. Να κοιμάστε. Βρήκε αθωράκιστο τον οργανισμό μου
το μικρόβιο Off guard. και μου άλλαξε τα φώτα. Ο Βασίλης λοιπόν δεν είναι μόνο θέμα ηλικίας, είναι ότι τρώει και πιο ισορροπημένα. Λοιπόν, είναι σημαντικό. Ή πιο ανισόρροπα, αλλά τρώω τέλος πάντων πιο πολύ. Οπότε λίγο από εδώ, λίγο από εκεί θα τα πάρω τα πραγματάκια. Ακριβώς. Εγώ είχα σταματήσει και να τρώω. Λίγο την άκουσα που έχασα κιλά και μια μέρα που έτρωγα, την άλλη μέρα δεν έτρωγα. Άκου τώρα, δεν έτρωγα καθόλου. Επίσης, αυτό που λες εσύ τώρα, τη μία μέρα έτρωγα, μπορεί να εννοείς και λίγο σκέτο ρύζι, ας πούμε. Ναι. Ή μπορεί να έτρωγα σκουπίδια. Δηλαδή να έτρωγα, ρε παιδί μου. Λίγο junk food. μπέργκερ, ναι. Όχι, πατατάκια. Με τυρί. Ωραία. Ξέρω εγώ. Και έφτιαγε ή μπέργκερ. Snacking. Δεν θέλω για να μην στοχοποιήσω τροφές. Όχι, μιλάμε για το αποκλειστικό του πράγματος και την έλλειψη άλλων. Μπράβο, αν επίσης συνέχεια σημαντικών. τρως μπέργκερ, αν συνέχεια τρως σουλάκια, αν συνέχεια τρως πίτσα, το συνέχεια είναι το πρόβλημα. Όπως αν συνέχεια τρως μαρούλι, πάλι θα την πατήσεις. Ακριβώς. Εκεί λοιπόν την πάτησα. Προσέξτε λοιπόν τους εαυτούς σας. Καταλαβαίνω ότι πολλές φορές μπορεί να σας αρέσουν οι εαυτοί σας έτσι όπως τους έχετε καταντήσει, έτσι όπως το έχετε κάνει και φοράτε τα ροχαλάκια σας και είστε ωραίοι κτλ. Αλλά πάνω απ' όλα η υγεία, γιατί πολλοί από εσάς που δουλεύετε σαν εμένα ως ελεύθεροι επαγγελματίες, να ξέρετε ότι πέραν του ότι το σώμα σας είναι ο πυρήνας της υγείας του οργανισμού σας και μπορεί να είστε πατεράδες, μπορεί να είστε μαμάδες, μπορεί οι άνθρωποι να σας αγαπούν και να. Είναι κρίμα να στεναχωριούνται να πάθετε κάτι. Συν της άλλης και επαγγελματικά, άμα θέλετε να το δούμε και λίγο life coach και αούα. Πάει η εταιρεία. Πάει η εταιρεία. Η εταιρεία σου είσαι εσύ. Η εταιρεία σου είσαι εσύ. Αν εσύ δεν πας εκεί, δηλαδή, εγώ αν τώρα δούλευα αυτήν την εβδομάδα, θα χάσει λεφτά. Ναι. Που δούλευα δηλαδή. Είχα την Πέμπτη ένα event της Μινώαν. Αλλά δεν ήταν στο πλαίσιο μιας γενικότερης συμφωνίας. Δεν ήταν δηλαδή ότι το one-off event έχασα. Σε κάθε περίπτωση, ωραία τα λεφτά, ωραία και η ομορφιά, ωραία και τα ρουχαλάκια. Αλλά η υγεία σας πάνω απ' όλα, παιδιά, γιατί εκεί έξω πια δεν μιλάμε για κανονικές αρρώστιες. Μιλάμε για κάποιους που έχουν βγει από εργαστήρια, μιλάμε για κάποιους που έχουν μπασταρδευτεί, κάποιους που έχουν επιβιώσει, κάποιους που έχουν περάσει από λιωμένους πάγους που έχουν μέσα να πούμε σώματα που αποσυντίθεται. Θέλω να πω ότι μιλάμε για την επόμενη γενιά μικροβίων. Τέτοιο μέσα μας βρήκε. Άρα και εσείς πρέπει να είστε να έχετε επόμενης γενιάς. Ζόμπι, μωρέ. Και εσείς πρέπει να έχετε επόμενης γενιάς θωράκιση και να προσέχετε τους εαυτούς σας. Γι' αυτό αφήστε, μην κατηγορείτε να στον άλλον εσύ με κόλλησες. Θωρακίστε τους εαυτούς σας για να μην κολλήσετε, γιατί για να γονατίσω εγώ, με έχετε δει ποτέ άρρωστο εδώ? Έχω λείψει 3 φορές. Μία φορά που ήταν άρρωστος ο Κούπερ και 2 φορές που πέθαναν οι γονείς μου. Δεν έχω ξαναρρωστήσει. Ή για δουλειά. Ναι, για να φύγω σημαίνει ότι με γονάτισε. Οπότε προσέχετε πολύ τους εαυτούς σας. Πάντως εμάς, εσύ μας κόλλησες. Ναι. Ναι. Κοίταξε. Βέβαια ήταν εκείνο το 3ωρο, αλλά αρκεί. Γιατί πρέπει να ήμουν εκείνη την ώρα μπομπαρισμένος. Εμείς πάντως η αλήθεια είναι ότι είχαμε και στην εκπομπή Σούρτα Φέρτα. Δηλαδή όταν επιστρέψανε κάποιοι, μετά κάποια άλλη κοπέλα κόλλησε, έφυγε. Κοίτα, ενώ λίγο με αλφα. Θα το βρίσκατε κάπου. Ναι, κάπου αλλά θα σε βρει. κατά πάσα πιθανότητα, εγώ γιατί έτσι όπως τα έχω βάλει και κάτω, την Τρίτη το πρωί πρέπει να ήμουν πυρακτωμένος. Μπόμπα. Ναι, πρέπει να ήμουν. Εσύ πώς τη λύτωσες? Η απόσταση σε έσωσε. Κρατάει, I ναι. like the way you move. Το βρήκα. Εντάξει. Αυτό ψάχναμε. Προσπαθούσα τόση ώρα να το βρω. Επίσης, αρχίζω και χαζεύω, γιατί είμαι 5 μέρες μες στο σπίτι, κλεισμένος, και βρήκα τον εαυτό μου πράγματα που να μην μου έρχονται στο μυαλό, να μην έχω. Πώς λέγεται? Να μην τα θυμάσαι. Ανακομιδή σκέψης. Το recon που λένε στα αγγλικά. Λοιπόν, μάπες μου, αυτά από μένα. Ανακαλώ, ναι. Ανάκληση μνήμης, σκέψης και οτιδήποτε. Συγγνώμη, δεν θα μας πεις τι έκανες αυτές τις μέρες κλεισμένο σπίτι? Είδες κάτι παραπάνω στην τηλεόραση? Ξεχώρισες κάτι? Όχι, τι συνέβη? Λοιπόν, τηλεόραση δυστυχώς. Θα το πω, θα ακουστώ λίγο Λιάγκας τώρα, γιατί θα μου πείτε, θα σκεφτείτε από μέσα και τι δουλεύεις, ρε φίλε, εκεί. Μη μου πεις και εσύ δεν είδα. Εσύ δεν είδα. Μια χαρά είδα, αλλά δεν βλέπετε. Αυτό Δεν να τα βλέπετε. ακούσω. Αυτό να τα ακούσω. Εξαιρώ την Ελένη, για να μην μιλήσω για την Ελένη, γιατί δουλεύω στην Ελένη. Όχι, δεν θα έλεγα κάτι κακό, ούτε κάτι καλό, τίποτα. Δεν θέλω να πω τίποτα για την εκπομπή αυτή, γιατί είναι η εκπομπή μου. Και καταλαβαίνετε ότι δεν θέλω. Αλλά για όλες τις άλλες είναι φοβερό. Ξέρεις ποια είναι μια ωραία εκπομπή? Πολύ έτσι ευχάριστη. Της Face. Έχει γίνει έτσι, Είναι μια ευχάριστη εκπομπή, περνάνε όλοι καλά. Τα θέματα είναι τα ίδια σκατά. Τα ίδια. Δεν έχει κάτι δηλαδή να πεις ότι είδα το αποκλειστικό στη ΦΕΗ, όχι. Αλλά λίγο αυτή είναι χαλαρή, δεν ξέρω τι. Έχει κλείσει, τα κάνει του χρόνου, την έχει διακούσει, βρήκε γκόμενο, δεν ξέρω τι έχει γίνει. Ελπίζουμε όλα μαζί. Καλημέρα. Το δέχτηκε, είναι ωραία, περνάει καλά, έτσι κι αλλιώς. Δεν χρειάζεται να υπάρχει κάποια συνθήκη ιδιαίτερη. Είναι η παρέα της που τα έχουν βρει μεταξύ τους, ο Σκαρμούτσος. Είναι πολύ καλός. Μέρος του πάνελου Σκαρμούτσου. Είναι πολύ καλός, ναι. Είναι η Αγγελική επάνω, είναι η ομάδα, δεν ξέρω τι είναι. Είναι μια πολύ ευχάριστη, βγάζουν ένα πολύ ευχάριστο συναίσθημα. Ωραία. Και η απογοήτευση των ημερών, Απογοήτευση,
Έτσι, κανένα ρεπορτάζ που αυτό που έπεσε πάνω, κανένα σχόλιο, καμιά ιστοριούλα. Στεναχωρήθηκα πάρα πολύ με τη φάση του. Που εγώ δεν ασχολούμαι ιδιαίτερα με τους ανθρώπους, γιατί δεν τους ξέρω, όχι υποτιμητικά. Αλλά με πείραξε πάρα πολύ αυτή η δήλωση του Μαρτίκα για την. Τι φασούλα για τη Μαρία Αντωνά, ναι. Ναι, ότι πώς το είπε, Βασίλη, το έγραψα κιόλας. Η πρώτη ανακάλυψη σημαντικότερη του ανθρώπου είναι η φωτιά, η δεύτερη το μακιγιάζ, ξέρω εγώ, και τον ρωτάγανε μετά σε διάφορες δηλώσεις πώς την είδες, αγνώριστη και τα ρέστα. Δεν καταλαβαίνω. Ναι, ότι η δεύτερη μεγαλύτερη ανακάλυψη του ανθρώπου είναι το μακιγιάζ, γιατί και κοιτάει ότι και καλά δείχνοντας την Αντωνά ότι χωρίς το μακιγιάζ δεν είναι τίποτα. Ναι, και να σχολιάζει, ας πούμε, και η σύντροφός του η Βρυσίδα, με πολύ γυναική αλληλεγγύη, θα σχολιάσω εγώ που είναι και της μόδας η φράση, ότι όταν ήμασταν εμείς μέσα και ήταν αυτή στο πάνελ και μας σχολίαζε, καλά ήτανε. Δηλαδή τέτοια, ας πούμε. Η Βρυσίδα δεν θυμίζεται και ότι έχει και φίλες. Ναι, τέτοια αποθυμένα, ας πούμε, θα βγουνε τώρα. Ποιος έξω είχε σχολιάσει, ποιος είχε κάνει ένα tweet, ποιος είχε κάνει like σε ένα tweet, οπότε τώρα να τον βρίσουμε και μάλιστα που είναι εκεί και δεν μπορεί να απαντήσει. Δηλαδή αυτό ήταν όχι απλά παλιακό. Αυτό με πείραξε. Εντελώς εκτός πλαισίου. Αυτό σε πείραξε, γίνει χαμός. Με πείραξε πολύ. Με πείραξε επίσης αυτή η ιστορία που επίσης έγραψα στο youfly.com για τον. Που ο Γιώργος Αγγελόπουλος εκμυστηρεύτηκε στον Νίκο Γεωργιάδη στο OK και περιέγραψε μια κατάσταση που κι εγώ λίγο ως πολύ έχω ζήσει. Άνθρωποι που έχουμε χάσει τους γονείς μας, τους δικούς μας ανθρώπους, εν πάση περιπτώσει, δεν είναι ανάγκη να είναι ο γονιός σου. Ένας άνθρωπος που αγαπάς πολύ από καρκίνο, υπό αυτές τις συνθήκες, γιατί ο καρκίνος, όπως έχουμε ξαναπεί, σου λιώνει τον άνθρωπο, γι' αυτό και είναι η χειρότερη αρρώστια. Στον κάνει αγνώριστο και μετά στον αφήνει να φύγει, σε βαθμό που να εύχεσαι να φύγει. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, εκμυστηρεύτηκε λοιπόν ένα περιστατικό όπου παρουσιαστής στην τηλεόραση έλεγε ότι η μητέρα του Γιώργου του Αγγελόπουλου ήταν στο νοσοκομείο, ότι η γυναίκα είχε καρκίνο και ότι δεν είχε πολύ καιρό ζωής. Γι' αυτό και οποιαδήποτε μητέρα αυτό που θέλει είναι να δει τα παιδιά της να παντρεύονται. Γι' αυτό και επισπεύδεται ο γάμος του Γιώργου Αγγελόπουλου, για να δει η μητέρα το παιδί της γαμπρό. Έλα όμως που η γυναίκα δεν το ήξερε ότι έχει καρκίνο και ότι φεύγει. Συγγνώμη κιόλας. Της το κρατούσαν, όπως και εγώ στη μητέρα μου. Εγώ είχα χαλάσει τη τηλεόραση. Είχαν χαλάσει βασικά και δεν τις έφτιαχνα. Και δεν της το λέγανε, με αποτέλεσμα να ακούσει η γυναίκα από το νοσοκομείο, από την τηλεόραση, τον παρουσιαστή να λέει ότι έχει καρκίνο και ότι πεθαίνει. Και φώναξε επιτόπου τον Αγγελόπουλο και του λέει: γι' αυτό δεν μου λέτε τι έχω, ώστε καρκίνο έχω και γι' αυτό παντρεύεστε. Και να πρέπει όχι μόνο να μαζέψει τα σημάζευτα, να ξαναχτίσει το θέατρο που είχαν χτίσει μήνες πριν, αλλά και να δικαιολογήσει κάτι που δεν ίσχυε, ότι δηλαδή παντρεύεται επειδή είναι άρρωστη η μητέρα του, ενώ ο άνθρωπος παντρευόταν πραγματικά επειδή ήταν ερωτευμένος και παντρευόταν. Απλά επίσπευσε το γάμο. Θα παντρευόταν ούτως ή άλλως. Ναι. Με συγκλώνησε, που δεν χρησιμοποιώ εύκολα αυτή τη λέξη, το σοκ που λέει ο Λεμπιδάκης και η καινούριου. Ναι, συγκλονίστηκα. Συγκλονίστηκα, Βασίλη, και μάπες μου, γιατί δεν άνοιξε ρουθούνι. Γιατί υπόθηκε λίγο στα ψηλά. Γιατί ο τίτλος που βγήκε από τη συνέντευξη του Αγγελόπουλου στο OK ήταν την ώρα που έβρεχε και χόρευα ζεμπέκικο στο γάμο μου, έφυγε η μάνα μου. Εξίσου συγκλονιστικό, αλλά εδώ είναι λίγο, καταλαβαίνετε, λίγο τίτλος επιφάνειας, λίγο τίτλος εικόνα. Όχι διόλου ασήμαντος, έτσι, αλλά είναι λίγο ένας τίτλος εικόνα. Εδώ μιλάμε για ένα τίτλο ουσίας. Μιλάμε για μια τηλεόραση φόβητρο που πια κάνει κακό στους ανθρώπους. Δηλαδή μια οικογένεια κρύβει από τον άνθρωπό της τι συμβαίνει, για να μην τον στεναχωρήσει και να μπορέσει να ξεκλέψει 1, 2, 3 παραπάνω ώρες να δει το παιδί της γαμπρό, και βγαίνει ένας τύπος για τα νούμερα στην τηλεόραση και τα εκθέτει όλα, τα βγάζει όλα στη φορά. Είναι και προσωπικά δεδομένα εδώ που τα λέμε και δεν είναι αντικείμενο ρεπορτάζ. Για να πάει μετά στην. Άντε να είναι αντικείμενο ρεπορτάζ η ημερομηνία του γάμου, η εκκλησία, το χρώμα από τον ηφικό, το μενού, τι έχει, τι δεν έχει, καλεσμένοι. Δεν μπορεί να είναι το θέμα υγείας που είναι και ευαίσθητο προσωπικό δεδομένο αντικείμενο ρεπορτάζ. Ακριβώς. Για να πάει μετά στην αστρολογία και στη μαγειρική. Λοιπόν. Εντάξει, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Κατά τα άλλα, Νταλάρας, τα ξέρετε, δεν θα τα πούμε. Εμείς δεν θα πούμε τη γνώμη μας. Θα την πούμε μάλλον κατά τη διάρκεια της κουβέντας. Δεν θα πούμε, νόμιζες. Αλλά νομίζω ότι έχετε ακούσει πάρα πολλά. Τώρα θα ακούσετε ακόμη περισσότερα, γιατί πάμε πια
στις καθημερινές εκπομπές. Άρα, καλή εβδομάδα. Στο βαρύ πυροβολικό της τηλεόρασης. Αν δηλαδή μέχρι τώρα ακούσα την άποψη της Μπέτης Μαγκύρα, της Ναταλίας Γερμανού, της Σύσης Χριστίδου, της Μαρίας Μπακοδήμου, ήρθε η ώρα να ακούσετε τώρα και το βαρύ πυροβολικό της ψυχαγωγίας εντός ή εκτός εισαγωγικών, για να ζαλιστείτε τελείως. Σύμφωνα με το χόμπι, των ψυχαγωγικών εκπομπών, το ότι λέει τόση αποψούλα μέχρι να χαθεί η ουσία. Λες να είναι τώρα να έχει follow-up, αυτό να είναι και σήμερα, δηλαδή έξω από τον Νταλάρα και όπου πηγαίνει ο Νταλάρας να έχουμε το γνωστό τσουρμό. Σίγουρα, αλλά ο Νταλάρας δεν θα ξαναμιλήσει. Βέβαια, να σας πω και κάτι τώρα που δεν το ξέρετε. Δεν τον είδα. Ενώ ήταν πρόθυμος να μιλήσει. Να πει τα δικά του. Στην αρχή δεν ήθελε. Ναι, δεν ήθελε, όχι. Βέβαια, να σας πω και κάτι άλλο που δεν το ξέρετε. Και το είπε. Ποιο? Ότι δεν ήθελε να μιλήσει. Ναι. Ότι Άκου και κάτι που δεν ξέρεις. Δεν ξέρω να στο είπα στο group. Για πες. Ακούστε, πες. Και άμα το ακούτε και από τις εκπομπές, πάρτε το. Δεν έχω θέμα. Ειδικά η Μέρη Παλιαλέξη, φίλη μου, άμα θέλει να το πούνε. Περίμενε. Κάτσε να φτιάξω πλάνο. Χαρίζει η ομάδα. Κάτσε, αν μας παίρνουν τις τηλεοράσεις. Πολύ ωραία είσαι. Καλώς είναι. Ωραία είσαι. Να σου πω, ναι. τα γάντια δεν μ' αρέσουν. Τι είναι αυτά τα γάντια? Αυτά τώρα να σου πω. Δεν είναι λίγο μηχανής αυτά? Όχι, είναι τύπου αυτό στυλ τέτοια και τα έβαλα περισσότερο, ξέρεις, για germs. Δεν θέλω germs. Germs. Ναι, germs. Τα μικρόβια εννοείς? Ναι. Έλα, πάρτε μας τώρα από τις τηλεοράσεις. Ακούστε, Λάλα το αρχηγέ. μετά λοιπόν που σβήσανε οι κάμερες. Ναι. Ξέρεις τι σου έχω πει? Όχι. Ωραία. Κατέβηκε λοιπόν κατέβηκαν οι άνθρωποι που φιλοξενούσαν τον Γιώργο Νταλάρα και μίλησαν. Συγγνώμη, παρένθεση. Είδα ότι ο κύριος Μπογιόπουλος που έκανε τη συνέντευξη και την εκπομπή ήταν μαζί του στο κυνηγητούλι, ας πούμε αυτό. Μετά λοιπόν σβήσαν οι κάμερες. Μάλιστα. Μπήκε στο αυτοκίνητό του ο κύριος Νταλάρας, είδαμε. Το είδαμε. Φτάσαμε μέχρι εκεί, που έμπαινε στο αυτοκίνητο και είπε: Μην τυφλώνετε άλλο με τα φώτα σας κλπ. Προφανώς δεν έφυγε, γιατί αυτό που συνέβη ήταν μια συζήτηση με τους δημοσιογράφους. Μάλιστα. Ότι εντάξει, παιδιά, λίγο τα πράγματα εκτροχιάστηκαν. Αυτό δεν κάνει καλό σε κανέναν. Ας δώσουμε ένα τόπο στην οργή, ας πούμε. Θα πούμε ότι έφυγε ο Γιώργος Νταλάρας από άλλη πόρτα. Ότι δεν τον είδα, δεν συνέβη ποτέ όλο αυτό. Έτσι κι αλλιώς δεν θα σας μιλούσε. Οπότε. Ας το αφήσουμε τώρα. Να μην γίνει τίποτα. Αυτά, γιατί και από την άλλη πλευρά κουνήθηκε δάχτυλο. Μισό λεπτό. Ναι. Να πω κάτι. Και η αλήθεια να βγαίνει στη φόρα και η δημοσιογραφία η μάχημη και να βγαίνουν όλα τα σωστά στη φόρα κτλ. Ναι, αλλά εκεί πήγε να το κάνει. Οι πρώτες σκέψεις λοιπόν ήταν να πάνε να το κρύψουμε το γεγονός. Οι δημοσιογράφοι όλοι συμφώνησαν. Οι μόνοι που δεν συμφώνησαν ήταν η εκπομπή της Κατερίνας Καινούριου και η Χριστίνα Βουδούρη. Η Ξανθούλα με το καρέ. Ξέρετε, Χριστίνα. Όχι, το λέω για τους μάπες. Σωστά. Οπότε αυτό που ζητήθηκε, παύλα προτάθηκε, ήταν να μην παίξει ποτέ αυτό το υλικό που είδαμε, το οποίο στην τελική δεν ήταν κάποια πλάνα, ας πούμε, από μακριά ή μία δήλωση ενός ανθρώπου «δεν θέλω να μιλήσω» και μετά ένα κυνηγητό στη συνέχεια. Είχαμε και δηλώσεις οι οποίες ήταν επί της δουλειάς των δημοσιογράφων και λοιπόν. Δεν θέλω να ξανακούσω των παιδιών εντωμεταξύ. Ναι. Δεν θέλω να ξανακούσω των παιδιών. Είναι δημοσιογράφοι, είναι εργαζόμενοι νέοι άνθρωποι, δεν είναι ούτε παιδάκια, ούτε παιδαρέλια, ούτε 200 ευρώ παίρνουν όπως έγραψε ο κύριος Καρονάκης. Φαντάζομαι. Το έγραψε καθ' υπερβολή. Ναι. Ούτε καλοπληρωμένοι είναι να πεις, ας πούμε, τα στελέχη της τηλεόρασης. Ο Κραουνάκης το έγραψε με την έννοια ότι σε σχέση με τη δουλειά που βγάζουν είναι σαν να παίρνουν 200 ευρώ. Ναι, αλλά δεν πάει έτσι. Και όντως τα χρήματα μπορεί να μην είναι πάρα πολλά για ένα νέο ρεπόρτερ, αλλά αυτό το παιδιά και παιδάκια και τέτοια δεν είναι και πολύ ωραίο. Είναι άνθρωποι που κάνουν σοβαρά τη δουλειά τους και εκπροσωπούν τα μεγαλύτερα κανάλια και από ό,τι είδα εκεί τις μεγαλύτερες εκπομπές. Λέω όμως και εδώ που τα λέμε. Εγώ είπα ότι και μάχημοι δημοσιογράφοι τελικά, αυτοί οι παλιοί μάχημοι δημοσιογράφοι που εξαντλούν ημέρες ολόκληρες και γραπτά αράδες για την αλήθεια που πρέπει να βγει στο φως και για τη μάχημη δημοσιογραφία, σε αυτή την περίπτωση μια χαρά βαβά. Ζήτησαν να γίνει το περιστατικό και να μην μαθευτεί τίποτα. Άρα τελικά είναι à la carte μάχημοι δημοσιογράφοι συγκεκριμένοι. Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Γιατί ή θες να βγαίνει η αλήθεια στη φόρα ή δεν θες να βγαίνει η αλήθεια στη φόρα. Αν θες να βγαίνει η αλήθεια στη φόρα θα πεις άκου, επειδή είμαι ο πρώτος που βγαίνω και το φοράω αυτό και το ενστερνίζομαι και το εκπροσωπώ, και τώρα Γιώργο μου τι να κάνουμε τώρα, έτσι όπως έγιναν τα πράγματα θα βγούμε και θα πούμε αυτό που πρέπει να πούμε. Έτσι όπως, αφού τους τάπες υπερασπίσου το κτλ. Όχι να βγαίνεις μετά και να λες κρύφτε το και κάντε το γαργάρα. Ή γαργάρα θα τα κάνουμε, κύριε αυτέ μου, ή θα τα βγάζουμε στη φόρα. Πείτε μας ποια δημοσιογραφία υπηρετείτε. Ναι. Γιατί η συζήτηση περί δημοσιογραφίας ήταν και περί
Τέλος πάντων, του πώς γίνεται η δουλειά. Μου κάνει πάντως εντύπωση που αυτό που λες εσύ δεν το άκουσα από κανένα παρουσιαστή ή παρουσιάστρια των εκπομπών του Σαββατοκύριακου, παρότι οι ρεπόρτερ τους ήταν που συμμετείχαν, ας πούμε, σε αυτή τη συζήτηση. Είναι άλλη μια. Καλά, αυτό ναι, και εγώ δεν ξέρω γιατί δεν υπόθηκε, αλλά είναι άλλη μια απόδειξη ότι στην τηλεόραση ό,τι δηλώσεις είσαι. Δηλαδή, αν δεις, ακόμη και η Ναταλία, άκου πώς το έφερε. Εγώ ντρέπομαι που ήμουν. Γιατί είχε στείλει κάμερα. Που είχα στείλει κάμερα και είχε δει και ο Νταλάρας. Δηλαδή, πρόσεξε. Δηλαδή, αν δεν ήταν κανένας εκεί πέρα και ήταν μόνο η κάμερα της Ναταλίας, θα έλεγε πάλι, γιατί δυστυχώς το κάνει αυτό η Ναταλία, θα έλεγε ότι καλά μας έκανε. Ναι. Και θα κρέμαγε. Ναι. Τον απεστάλουμε, τον Μια δημοσιογράφο ζωή της. της υπερβολής, ή που θα ζητάει συγγνώμη από τον Αλεξάνδρο και τον Κούτρα γιατί τους έμπλεξε χωρίς να έχει καμία συμμετοχή, ή που θα λέει, ας πούμε, δεν βγάζω την ουρά μας απ' έξω. Εντωμεταξύ, γι' αυτό ακριβώς πήγανε όλοι οι δημοσιογράφοι εκεί και δεν σκέφτηκε ένας τουλάχιστον. Ας ρίξω μια ματιά για το λόγο για τον οποίο βρίσκεται πάνω στη συνέντευξη, μήπως και κάτι χρειαστεί να πω. Λοιπόν, μάπες μου, σας πήραμε. Πώς λέγεται, σας πήραμε. Μονότερμα. Μην Είδες το να πεις αυτό. αλλιώς. Μου βρίσκονται οι λέξεις. Φαλάγγι ήθελα να πω, ορίστε. Και φαλάγγι, ωραίο. Αργά ή γρήγορα μου ήρθε. Λοιπόν, μάπες, αυτή είναι η χειρότερη εκπομπή στο ελληνικό ραδιόφωνο. Είπαμε πολλά, είχαμε και να πούμε και πολλά γιατί ήμασταν και κλεισμένοι μες στο σπίτι. Κάποιος έπρεπε να τα ακούσει. Εσείς τώρα, όπως έχετε ξυπνήσει και με ό,τι θέλετε να πείτε, 698 104 104 και 6 τα μηνύματα σας στο Viber. Μέχρι 11 οι βαθμοί θα φτάσουν οι βαθμοί Κελσίου θα φτάσουν στην Αθήνα. Είπαμε, προσέχετε πάρα πολύ το σώμα σας. Ξαναλέω, όπως και αν έχετε ξυπνήσει, αγχωμένοι, άρρωστοι, ενθουσιασμένοι, στεναχωρημένοι, γκρινιάζοντας, γιορτάζοντας, καψουρεμένοι, ελάτε, βγάλτε το από μέσα σας, πείτε το, πάρτε τα μικρόφωνα στα χέρια σας, γιατί Μάπες Show είναι τα μικρόφωνα, στο 698 104 104 και 6, και στο τέλος θα χαμογελάμε για να κάνουμε τους άλλους να ανησυχούν. My Radio 104,6 παίζει τα δικά σου, οπότε ζήτα και τα κομμάτια που θες. Έχουν προτεραιότητα τα μηνύματά σας που αφορούν στην κίνηση για να προετοιμάσουμε τους Μάπες. Τι διαβάζεις, Βασίλη? Τίποτα, έβλεπα εδώ αν έχει κάποιες γιορτές. Τίποτα, βλέπω. Γιορτάζει Τιμοθέου του Αποστόλου. Ο Τιμόθεος, η Τιμοθέα και ο Αναστάσιος και η Αναστασία για τρίτη φορά. Όχι, κάποιο fake είναι αυτό. Όχι, δεν είναι. Είναι official. Official. Ναι. Μέσα στη χρονιά οι Αναστασίες γιορτάζουν 3 φορές τη Φαρμακολίτρας. Που είναι το Δεκέμβριο. Το Πάσχα που είναι η Ανάσταση. Σωστά. Και αυτή που είναι ο Άγιος Αναστάσιος που είναι σήμερα, 22 Ιανουαρίου. Όχι, σήμερα δεν είναι ωραία περίοδος. Μην το γιορτάσετε, Αναστασίες και Τάση. Μάλιστα. Σαν σήμερα το 1870 ιδρύεται στη Γερμανία η Deutsche Bank. Μια από τις μεγαλύτερες τράπεζες του κόσμου. Τι ωραία. Σαν σήμερα το 1915 κάνει πρεμιέρα στον Αθηναϊκό κινηματογράφο Πάνθεον η ταινία του Κωνσταντίνου Μπαχατόρη, Γκόλφο, με πρωταγωνιστές τον Γιώργο Πλουτή, τη Βιργινία Διαμάντη και τη Βιργινία Διαμάντη. Πρόκειται για την πρώτη ελληνική ταινία μεγάλου μήκους. Μάλιστα, έχω δει αποσπάσματα. Έχετε δει, έχουν υποπέσει στην αντίληψή σας? Όχι. Είναι πολύ. Από διάφορες διασκευές, ναι. Όχι, η συγκεκριμένη, γιατί είναι η πρώτη ελληνική κινηματογραφική ταινία. Πώς ήταν οι πρωταγωνιστές? Είναι πάνω, είναι ένα βουνό. Έχουν στήσει σκηνικό κανονικό. Ενώ είναι ένας λόφος που φαίνεται ότι είναι βουνό. Για την ακρίβεια είναι ένας λόφος από χώμα που τον έχουν φτιάξει εννοώ. Ναι, εξωτερικό είναι. Σαν μια πυραμιδούλα από χώμα. Ναι, εξωτερικό. Ωραία, εξωτερικό και το έχουν βάλει έτσι στην κάμερα ώστε να φαίνεται σαν να είναι βουνό αυτό. Σωστά, τεράστιο από φαίνεται, πίσω, ναι. Και είναι μπροστά αυτή και τέτοια. Ναι, κάπου το είχα δει. Πρέπει να το είχα δει στο TikTok, το οποίο καταλαβαίνετε ότι το ξεψάχνησα ναι. τώρα στις. Διαλύθηκες αυτές τις μέρες, είμαι σίγουρος. Πολύ TikTok, man. Πολύ TikTok. Έρχεται πολύ ντελούλου. Αχ, πολύ ντελούλου, ναι. Λοιπόν, σαν σήμερα, το 1987, ο Αμερικανός πολιτικός Bud Dwyer αυτοκτονεί μπροστά στις κάμερες, ανοίγοντας μια έντονη συζήτηση για τα όρια της δημοσιογραφίας. Καλώς τα παιδιά. Από το 1987. Δεν έχουμε καταλήξει ακόμη. Σαν σήμερα το 1788 γεννήθηκε ο Λόρδος Βύρον. Σαν σήμερα επίσης γεννήθηκε το 1942 μεγάλος θρύλος του Παναθηναϊκού, από τους εμβληματικότερους Έλληνες παίκτες, ο Μίμης Δωμάζος. Βέβαια. Ο στρατηγός, ο επωνομαζόμενος. Από τους ανθρώπους που γεννημένος νικητής. Το έβλεπε στο βλέμμα του και τώρα το καταλαβαίνεις ότι δεν ήξερε να χάνει αυτός ο άνθρωπος. Όχι, δεν ήθελε να χάνει. Δεν ήξερε να χάνει. Λοιπόν, σαν σήμερα πέθανε μια πολύ ευγενική φυσιογνωμία του ελληνικού κινηματογράφου το 1982, ο Παντελής Ζερβός. Ξέρετε αυτό το. Πώς λεγότανε, επάγγελμα βλάκας. Που λέγε απαλλάσσομαι λόγω βλακίας, κύριε Πρόεδρε. Έλα ρε, αυτός που ήταν. Πώς τη λέγανε. Έχει μπει στο Netflix αυτό?
Όχι, ρε Βασίλη, ποιο Netflix. Να σε βράσω. Εντάξει, είπα μήπως. Έλα, ρε, πώς το. Τι ψάχνει. Ζητείτε ψεύτη. Όχι, ένας βλάκας, μα τι βλάκας. Ένας βλάκας και μισός. Ένας βλάκας και μισός. Α, γιατί το ζητεί, ψεύδι δεν τον ήξερα. Ναι. Και ο Τέλης Σαβάλας, σαν σήμερα πέθανε το 1994. Λοιπόν, πολλά σας τα είπαμε. Πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά τη χειρότερη εκπομπή στο ελληνικό ραδιόφωνο, ανοίγοντας τις μπουκαπόρτες, να μπει αφενός αέρας, να μπείτε και όλοι εσείς. Είναι ο Βασίλης Βλάχος απέναντί μου. Είναι ο Δημήτρης Ουγγαρέζος. Είναι η Βασιλική Παρδάνη στη ρύθμιση του ήχου και τη ραδιοσκηνοθεσία. Μάπες μου, ας ξεκινήσει η κατρακύλα, γιατί το Μάπες Show είναι εδώ. Σιγά μη φεύγαμε. Μπορείτε να επιστρέφετε από όπου είχατε πάει όσο λείπαμε. Σημασία έχει ότι και από σήμερα, μάλλον σήμερα, συνεχίζουμε να χαμογελάμε για να κάνουμε τους άλλους να ανησυχούν. Καλημέρα! Αυτός είναι ο Δήμος Αναστασιάδης, ο οποίος πήρε το αυτί μου, λοιπόν, μια που με ρώτησες. Καλημέρα σας, Το Μάπες άρρωστο μου. αυτάκι σου. Καλημέρα, Μάπες μου, καλημέρα. Καλή εβδομάδα. Όλα είναι καλά, εφόσον έχουμε ο ένας τον άλλον. Έλεγα λοιπόν ότι το άρρωστο αυτάκι μου πήρε ότι θα συνεργαστεί με την Άντζελα Δημητρίου. Σταμάτα. Ναι. Στην Μπαρμπαρέλα. Πάρα Στη Θεσσαλονίκη, πολύ ωραίο. βέβαια. Αλλά να πάμε, γιατί να μην πάμε πρώτα ο Θεός. Κοίταξε τώρα, νομίζω ότι οι πιάτσες που λέμε έχουν ανοίξει πολύ μέχρι και Πάτρα. Είχαμε Εύρος. Ναι. μεγάλα σχήματα όλο το χειμώνα και νομίζω έχουμε Ακριβώς. ακόμα. Καλά, πήγε στην Πάτρα, δεν πήγαινε η Λένια. Ορίστε. Μεγάλα σχήματα, τι. Δεν μας είχες πάει όμως, ρε παιδί μου, δηλαδή, και εσύ πας διαλύσεις τη σχέση, γίνεται η άλλη μετά τραγουδίστρια. Δεν μας είχες πάει μας ένα πρώτο τραπέζι εκεί Μα να και εγώ, κάνουμε γιατί είχα πάει κι εγώ. τα Μια φορά. τέτοια μας. Μια φορά έχω πάει στην πρεμιέρα της τότε όταν ήμασταν στο Ρωμαίο. Δεν έχω πάει κι εγώ. Είσαι καλά, ρε. Τώρα με ποιον συνεργάζεται, να δω τι γνωριμία Έχει χάσαμε. πέσει παντόφλα, πρέπει να έχει πέσει παντόφλα και εγώ μοίρα. Δεν έδωσε μια συνέντευξη, είπε ότι τα είδες. Όχι, τι είπε. Έδωσε μια συνέντευξη ότι εντάξει. Πες τώρα που δεν ακούει ο κόσμος. Μην λέει. με ρωτάτε τώρα μεταξύ μας. Μην με ρωτάτε, λέει το Δημήτρη τώρα, ρε παιδιά. Λέει εντάξει, υπάρχουν και άνθρωποι που ενοχλούνται. Να σου πω κάτι. 17 Ιανουαρίου είχε γενέθλια ο Κούπερ. Το κατάλαβε ο Βλάκας. Χρόνια πολλά, καλέ. Και δεν του στείλε μια πάστα του παιδιού. Ενώ συνήθως φτιάχνει βιντεάκια, κάνει αυτά. Κοίταξε τώρα. Μπέμπέκο, έχεις κρόκ. Δεν ξέρω αν μπορώ να συνδέσω τα δύο, αλλά να σου πω κάτι, ρε Δημήτρη μου. Εγώ δηλαδή, αν ήμουνα, εγώ, Βλάχος Βασίλης, αν ήμουνα ο νυν της ο νυν μιας κοπέλας που πρώην της ήταν γνωστός τραγουδιστής, παρουσιαστής, ηθοποιός, ιστορίες τέτοια, καθόλου δεν θα ήθελα να μιλάει δημόσια. Θα της έλεγα κομμένα, αγάπη, άμα θες να προχωρήσουμε. Τα πες μία για τον πρώην, τα πες δύο, τα πες τρεις. Είμαστε εδώ ή δεν είμαστε, κυρία μου, κυριέ μου, ανάλογα που απευθύνεται ο καθένας. Εντάξει. Δεν είναι ωραίο. Εγώ είμαι της άποψης. Καταλαβαίνω τους συναδέλφους δημοσιογράφους και τις αγαπημένες εκπομπές. Εγώ, επειδή όμως είμαι μέσα στο. Γιατί πολλές φορές ξέρεις, όταν είσαι έξω από το χώρο, λες τραγούδια, τα οποία μπορεί να είναι και τα αντικειμενικά όμως, τα σωστά. Και ο άλλος από μέσα να μην τα βλέπει σωστά. Αλλά θα σου πω εγώ πώς το βλέπω και χωρίς να. Συγγνώμη, μια μικρή παρένθεση. Προσδίδω το χαρακτηρισμό. Από τον άλλο δεν θα θύμωνα. Δεν θα έλεγα δηλαδή γιατί βγαίνει αυτός και μιλάει για την νυν κοπέλα μου, για τον νυν αγόρι μου. Γιατί στην τελική βγαίνει και μιλάει για κάποια πρώην του, είναι γνωστός, είναι στο χώρο, παίζει αυτή η κουβέντα. Αλλά δεν θα ήθελα ο άνθρωπος που εγώ είμαι τώρα να απαντάει, ας πούμε, συνέχεια και συνέχεια για ένα διάσημο πρώην που είχε. Και ειδικά άμα εγώ δεν ήμουν διάσημος, καλά. Ναι, αλλά δεν λέει κάτι, ρε παιδί μου. Το να πει ότι έχει ένα κομμάτι στην καρδιά μου γιατί έχουμε περάσει 5 χρόνια μαζί δεν είναι κάτι φοβερό. Ούτε λες κάτι καινούριο κάθε φορά. Όχι. Αυτό. Γενικά, εγώ πιστεύω, χωρίς να είναι τώρα. Απ' την άλλη, συγγνώμη, εγώ για να το καπαρώσω όλο αυτό, θα έβγαινα και θα έλεγα είμαι ο νυν. Δεν κρυβόμανε. Επίσης. Έχει και αυτό τη Άρα, σημασία λοιπόν, του. εκεί θέλω να καταλήξω. Γιατί λοιπόν. άμα βγεις και πεις είμαι ο νυν, δεν θα έρθει μετά η ρεπόρτερ Κατερίνα Μπούκα να σε ρωτήσει για τον πρώην. Το πήρες από το στόμα μου. Αν είσαι καλά εσύ με τον εαυτό σου και στέκεσαι στα πόδια σου και ξέρεις τι είσαι εσύ για τον άνθρωπό σου, ο άνθρωπός σου για σένα και εσύ για τον κόσμο όλο, δηλαδή εσύ τι καπνό φουμάρεις που λέγει ο πατέρας μου, ναι. δεν βλέπεις κανέναν. Δεν βλέπω, αλλά μην με τρολάρουν εκεί οι παρέες μου, ας πούμε. Ποιος σε τρολάρει? Ότι... Μα δεν τολμάει να σε τρολάρει η παρέα σου γιατί στέκεσαι στα πόδια σου. Γιατί ρε παιδί μου, με το βλέμμα σου, με τον τρόπο που κινείσαι, με τον τρόπο που συμπεριφέρεσαι, δεν αφήνεις περιθώρια να σε τρολάρει κανείς. Ξέρουνε. Predator είμαι. Πάρτα. Καλά. Λοιπόν, τι έλεγα Predator, τι έλεγα. Γεια σου, Κατερίνα, καλά, είσαι κοριτσάκι μου. Εγώ καλά. Σου έλειψα. Πάρα πολύ. Ναι, μωρή λαμόγιο. 698-104-104 και 6 τα μηνύματά σας στο Vibers. Η Κατερίνα Μπούκα είναι στο μικρόφωνο της έτοιμη για τις ειδήσεις, αλλά εμείς δεν έχουμε μιλήσει. Κάνουμε τους μάπες. Πάμε τώρα σιγά σιγά, Βασιλάκο μου. Βέβαια, να πούμε καλημέρα στην. Έχουμε θέμα ημέρας.
Ας πούμε τα σημερινά είναι επικαιρότητα. Είχαμε ένα χρωστούμενο που δεν έχουμε κάνει, αλλά θα ήθελα και την Ιωάννα εδώ και τη Γογό να είμαστε γενικά μπούγιο που θα κάνουμε το ακριβότερο κομμάτι της γκαρνταρόμπας μου. Μπράβο, έλα. Δεν νομίζω ότι είναι σήμερα έτσι πολύ ωραίο αυτό. Ναι. Είναι λίγο. Θα βρούμε κάτι άλλο. Μέχρι τότε να πούμε καλημέρα στην Τζοάννα που λέει: καλημέρα, παιδιά, καλή εβδομάδα και περαστικά. Εγώ από τα Χριστούγεννα και ακόμη βήχω με τη ρημάδα τη γρήπη Α. Κόλλησε πολλοί κόσμος. Καλημέρα αυτή και στον. Η γρήπη Α υποτίθεται ότι κάνει υψηλούς πυρετούς, να ξέρετε. Αλλά είναι πιο τζαναμπέτισσα από τον COVID. Και μάλιστα αφήνει και κατάλοιπα αν δεν προσέξεις. Έχει αυτό το τρέμουλο, ρε παιδί μου, το ασυγκράτητο, ναι, που φεύγει το στόμα, τρέμουλο. δεν μπορείς να μιλήσεις με τίποτα. Εγώ, για να καταλάβετε, παίρνω την αντιβίωσή μου, η οποία πρέπει να είναι. Να κάνω μια παρένθεση τώρα πριν συνεχίσουμε. Ακούστε τώρα τι σου λένε. Σου λένε λοιπόν ότι αυτή είναι πιο. Σε βρίσκει πιο σοβαρά από τον COVID σε αυτή τη φάση. Η υψηλή πυρετή, όπως λέμε, και το τρέμουλο κτλ. Κάψιμο, λαιμός, φουλ ξερόβικας. Βήχας, εγώ όλα. Τα πάντα, όλα και διάρκεια, τα πάντα έπαθα. Ναι. Σας λέω, σακατεύτηκα. Μόνο εμετό δεν έκανα. Όλα τα άλλα τα έκανα. Που κάποια στιγμή από τον πολύ βήχα νομίζεις ότι θα κάνεις και μετό. Ακριβώς. Λοιπόν, στην αρχή λοιπόν σου λέει υπάρχει λύση ταμιφλού. Αυτό όμως κάποιοι γιατί το γράφουν, κάποιοι δεν το γράφουν. Γιατί είναι ένα φάρμακο μαχαίρι. Όλοι είναι, όχι επιφυλακτικοί, τέλος πάντων με πολύ φιδό το χορηγούν και εκείνοι που το χορηγούν. Δεν είναι ότι κάποιοι είναι υπέρ, κάποιοι είναι κατά. Και είναι λογικό. Γιατί όταν σας περιέγραψα και την προηγούμενη και στο προηγούμενο και τα προηγούμενα λεπτά τέλος πάντων και στα προηγούμενα on, το τι μεγαθύριο είναι αυτή η γρήπη Α. Φανταστείτε λοιπόν όλο αυτό το πράγμα που σας περιέγραψα, το τρέμουλο, τα 39, το ότι σε ρίχνει, όχι σε ρίχνει, σας σακατεύει, αυτό πράγμα να περνάει σε μια μέρα. Καταλαβαίνετε τη δύναμη αυτού του φαρμάκου. Δεν το παίρνεις και την άλλη μέρα είσαι καλά. Αυτό όμως ακριβώς επειδή λειτουργεί τόσο πολύ πώς να το πω, δραστικά, προφανώς όλο αυτό έχει επίδραση στο ανοσοποιητικό σου σύστημα. Σου διαλύει το ανοσοποιητικό. Δηλαδή το ανοσοποιητικό έχει μια συγκεκριμένη διαδικασία που τηρεί. Την ξέραμε, τη μαθαίναμε και μικρότερη. Αναγνωρίζει τον ιό, το μικρόβιο, αναπτύσσει η θερμοκρασία εξού και ο πυρετός για να το κάψει. Μετά επιστρατεύονται τα λευκά αιμοσφαίρια που είναι ο στρατός του οργανισμού. Εκεί πηγαίνουν και πιάνουν ένα-ένα τα κύτταρα του μικροβίου και τα πνίγουν. Εξού και το πίον, αν θυμάστε, που λέγανε ότι αυτό είναι το λευκό αυτό που βγαίνει κτλ. Ακόμη και οι πυρετοί που ανεβοκατεβαίνουν, μέρος του συστήματος είναι και αυτό. Ακριβώς. Όλο αυτό μετά κάποια στιγμή, αφού εκδηλωθεί πλήρως το ξένο σώμα, είτε είναι ιός, είτε είναι μικρόβιο, οτιδήποτε, μετά εσύ, αν μπορείς, επικουρικά, άμα θες, μπαίνεις και δίνεις μία αντιβίωση. Αλλά λέγανε οι γιατροί μετά τις 3-4 μέρες να κάνει τον κύκλο του. Σωστά. Για να αναπτυχθεί το ανοσοποιητικό. Γιατί στο πλαίσιο αυτής της μάχης, ακόμη και αν φαίνεται ότι είναι άνηση, το ανοσοποιητικό σύστημα φτιάχνει αντισώματα για να μην την ξαναπατήσει. Δηλαδή, μπορεί να φαίνεται ότι χάνει και να εσύ να τον ισχύει με αντιβίωση, αλλά έχει φτιάξει τα αντισώματα του για την επόμενη φορά, ώστε να μην την ξαναπατήσει τόσο εύκολα. Αυτά τα κύτταρα μνήμης που λέγαμε κάποτε. Ακριβώς. Αυτά λοιπόν που τα λέγαμε και στον COVID. Ότι σωστά. Αυτά λοιπόν, όλα αυτά το. Μια φορά. Τι ωραία παιδικό ρε παιδί με αυτό. Μια φορά και ένα καιρό ήταν ο άνθρωπος. Εκεί που κοιτάμαθα. Ναι, αλλά όλο αυτό. Καλημέρα στο Δημήτρη που λέει: είχες 20 στη βιολογία γενικής παιδείας Ουγγά. Είχα. Βέβαια. Μ' άρεσε πολύ. Και τα λουλούδια και αυτά. Αλλά όλο αυτό παρακάμπτεται από το ταμιφλού. Και μπορεί πολλές φορές να είναι αναγκαίο, γιατί μπορεί να είναι άνθρωποι που έχουν υποκείμενα νοσήματα, είναι μεγάλοι άνθρωποι που έρχονται σε επαφή με άλλους, άνθρωποι που έχουν ήδη τα προβλήματά τους. Θα το πω, αν και δεν το πολύ γκρίνω, γιατί το θεωρώ έτσι ίδιον του καταναλωτισμού, αλλά μπορεί να είναι επαγγελματίες που δεν πρέπει να λείψουν. Είναι πάρα πολύ σημαντική μέρα για τη δουλειά η επόμενη, εν πάση περιπτώσει. Ναι. Το δέχομαι, δεν θα το κρίνω εγώ. Σε κάθε περίπτωση υπάρχουν αυτές οι περιπτώσεις. Αν το κάνεις με το ταμιφλού, την άλλη μέρα είσαι καλά. Αν το κάνεις έτσι όπως το έκανα εγώ, κλείνεις τον κύκλο και μετά στο τέλος παίρνεις μία αντιβίωση. Αυτή η αντιβίωση λοιπόν παίρνω εγώ. Παίρνω μία που είναι 6 χάπια όλα και όλα. Και θα την πάρεις όλοι, φαντάζομαι. Όλοι, ναι. Πάντα πρέπει όλοι. Αλλά ειδικά αυτή είναι με το που την πήρα εντωμεταξύ σταμάτησε ο πυρετός. Και παίρνω και ένα χαπάκι, παιδιά, το βράδυ, το οποίο είναι για τα κατάλοιπα. Για να μην μου αφήσει τίποτα στον πνεύμονα. Είναι ζώρικο, σας λέω. Γι' αυτό προσέχετε πάρα πολύ. Παίρνεις και καθαριστικό, ας πούμε. Καθαριστικό, ναι.
Κάνει τέτοια δουλίτσα. Παίρνω το αυτό μου. Παίρνει το εκείνο σου. Το άζαξ. Καλημέρα να πω και στον Περικλή που λέει καλημέρα, καλή εβδομάδα. Να είστε όλοι καλά και να μην ξαναρρωστήσετε. Μας λείψατε πολύ. Ούτε εσείς. Καλημέρα στη Δήμητρα που και εκείνη έχει στείλει τα περαστικά της. Στον Τίμη. Στον Γκρις που λέει καλημέρα, μάπες μου. Από 20 Νοεμβρίου δύο δουλειές, καπάκια η μία μετά την άλλη. Ήρθε και με βρήκε και ο Στρεπτόκοκος μία εβδομάδα στο κρεβάτι. Και είναι τώρα αυτό που σας είναι η λέω. πρώτη Αδυνατίζουμε τους οργανισμούς μας και έρχεται και βρίσκει. Καταλάβατε. Ναι, έτσι είναι. Καλημέρα και στον Γιώργο που λέει τι πάθατε, πού είστε, γιατί τώρα συντονίστηκα. Αυτά που λέμε τώρα, ακούς το δελτίο υγείας. Καλημέρα και στον Λευτέρη που έχει στείλει την καλημέρα του. Έχει γράψει εδώ ένα μήνυμα το οποίο δεν θέλει να το διαβάσουμε στον αέρα. Θα το διαβάσουμε εμείς μόνοι μας και θα πούμε τη γνωμούλα. Στη Δήμητρα καλημέρα που λέει την Πέμπτη έχω γενέθλια, κλείνω τα πρώτα άντα. Έχετε καμία καλή ιδέα που να τους κεράσω για φαγητό? Ναι, στο βουλγαράκι θα πάω, στο φίλο μας. Σωστό. Θα πάω στο φίλο μου στο βουλγαράκι, θα σε φτιάξουμε κιόλας, κάτι θα κεράσουμε. Είναι και ωραίο για τα πρώτα άντα έτσι να πας σε ένα μαγαζί πάνω από μπεργκεράδικο, φαστφουντάδικο, ρε παιδί μου, τώρα πια τα πρώτα 30 εκεί, αυτό. Θα σε στείλουμε άμα θες ή να πας στο Ορτίτζια ή στο Τροβατόρε που είναι το ιταλικό, ή να πας στους ψαράδες που είναι έτσι λίγο πιο ωραίο. Σεβιτσάδικο και τέτοια για αυτά. Διάλεξε περιοχή, θα σου πούμε. Να δεις που θα πας. Καλημέρα και στο Βικάκι που λέει δυστυχώς και εμένα με πρόδωσε το σώμα. Γρυπούλα Α πέρασα όπως οι περισσότεροι αυτές τις μέρες. Εγώ γρυπούλα δεν θα την πω. Ναι. Γρυπάρα Α μπορεί. Μας λένε εδώ για τον ηθοποιό που λέγαμε πριν, για τον Παντελή Ζερβό. Δεν είναι αυτός που είπες από την ταινία. Ένας βλάκας και μισός. Ναι. Είναι ένας άλλος που μας έχουν στείλει εδώ και λέει μάλιστα ότι έπαιζε στους Μακροικοστέους και Κοντογιώργηδες. Σωστό. Έπαιζε από εκεί. Η Άννα μας έχει στείλει μήνυμα. Μπράβο, και η Κατερίνα. Παιδιά, είδατε ότι επιστρέψαμε πιο μάπες από ποτέ. Ναι. Τίποτα σωστό. Καλημέρα στην Πόπη μας που θέλει να ακούσει 7 στα 7. Έρχεται εννοείται λίγο να ξυπνήσουμε. Μετά την μπούκα. Μετά την μπούκα θα μπουκάρει. Καλημέρα και στην Ελευθερία που στέλνει και εκείνη τα περαστικά της. Το έχουμε ανάγκη το χαμόγελο Ούγκα μου, γράφει η Ελένη. Ευχαριστούμε που υπάρχετε. Είχα μέρες να ακούσω και μου λείψατε πολύ. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα και στα Γιάννενα να πούμε. Καλημέρα στη Λάρισα. Καλημέρα και στην Κέρκυρα. Στα Χανιά, στο Ηράκλειο, στην Τρίπολη. Καλημέρα και σε όλη τη Μεσσηνία που μας ακούνε. Καλημέρα στο Μιχάλη που λέει: παιδιά, στα Γιάννενα δεν ακούγεστε. Στον Star FM δεν ακουγόμαστε. Για να πάρει τη φίλη μας την. Για να πάρουμε και να δούμε. Για να καλέσουμε στα κεντρικά. Κοίταξε τώρα, θα έχει τέτοιο ψοφόκριο στα Γιάννενα που να μην καλέσουμε να ενοχλήσουμε, εγώ λέω τέτοια ώρα το πρωί. Μην ξυπνήσουμε τους ανθρώπους. Καλαμάτα, Μεσίνη, Πύλος, Φιλιατράκη, Παρισία, Μελγαλά, Στούπα, Καρδαμίλη, Γαρεόπολη, Δυτική Μάνη, Ζαχάρο, Κύθυρα, Όμορφα Μέρη, ακούνε όλα μάπε σοου. Καλημέρα και στην Ατάσα που λέει: καλημέρα, μαπουλίνια μου. Σας άκουσα την Τρίτη με το ζόρι γιατί αρρώστησα. Στενοχωρήθηκα που σας έχασα όλη τη βδομάδα. Μάντεψε, δεν μας έχασες. Τώρα ακούει ότι ήσασταν κι εσείς άρρωστοι, οπότε περαστικά για καλή εβδομάδα. Καλημέρα στο Λεωνίδα μας που λέει: καλημέρα. Πάλι καλά η μισή. Να είναι και το τελευταίο φέτος αυτό που περνάτε και αυτό που πέρασαν όσοι είναι ακόμη άρρωστοι. Και όσοι δεν είχαν τίποτα να μην πάθουν τίποτα. Δύσκολο τώρα γιατί κυκλοφορούν έτσι διάφορα. Θέλει λίγο το νου μας. Καλημέρα και στην Ειρήνη που λέει μόνο τις πρώτες 72 ώρες, μάλλον για το φάρμακο που λέγαμε τώρα, ναι, γιατί καταστέλει τον πολλαπλασιασμό του ιού και μετά δεν έχει νόημα. Το εμβόλιο βοηθάει πάρα πολύ για ελαφριά νόσηση. Του χρόνου θα εμβολιαστώ εγώ. Δηλαδή αυτό που λέμε της γρίπης είναι η Α που κάνουν οι μεγαλύτεροι άνθρωποι. Μάλλον, ναι. Okay. Κοίτα, δεν είναι ότι δεν θα το περάσεις, το περάσεις πιο ελαφριά όμως. Ναι, αυτό. Ή μπορεί να μην κολλάς τόσο εύκολα. Μπορεί. Ας πούμε. Καλημέρα και στη Λένα που λέει καλώς ήρθατε επιτέλους. Έχω να πω ότι αφενός η Αμάντα τη γλίτωσε και όπως μου είπε και μία συνάδελφος, θα κάνω λέει σαν τη μάνα μου, στείλτε κανένα μήνυμα όταν είστε καλά να μην σας ψάχνουμε. Σωστό. Έτσι, μπράβο. Εντάξει, όσο μπορέσαμε, στέλναμε αυτές τις μέρες. Μας έπιασε ξαπίνης αφού είπαμε και στα κορίτσια εδώ πως κάνανε κανένα γραφικό ότι είμαστε για σκι στην Ελβετία. Επειδή ψοφολογήσαμε, αλλά δεν πρόλαβε και κανείς. Μην νομίζετε. Φανταστείτε ότι τα παιδιά ήρθαν Τετάρτη, Πέμπτη Παρασκευή ήταν που λείψαμε. Καλά, εγώ ήμουν του θανατά. Αυτό είναι το Muppet Show. Καλημέρα σας. Καλή εβδομάδα. Επιστρέψαμε χαμογελώντας για να κάνουμε τους άλλους να ανησυχούν. Λίγο γονατίσαμε, η αλήθεια είναι, αλλά ξανασηκωθήκαμε στα πόδια μας. Προσέχετε πάρα πολύ την υγεία σας, προσέχετε το σώμα σας, γιατί ό,τι κι αν έχετε ως σκέψη, ως όνειρο, ως συναίσθημα, ως στόχο στη ζωή σας, αν το όχημά σας δεν είναι σε καλή κατάσταση, δεν θα μπορέσετε να πάτε από εδώ εκεί. Είναι πολύ σημαντικό γιατί στην ρουτίνα, στην καθημερινότητα, στους ρυθμούς της ζωής, τείνουμε να ξεχάσουμε, πολλές φορές νιώθουμε και άτρωτοι, τείνουμε να ξεχάσουμε ότι το σώμα μας είναι η στέγη όλων όσων έχουμε μέσα μας.
Μπορεί να είναι οι στόχοι μας, μπορεί να είναι τα όνειρά μας, ξαναλέω, οι σκέψεις μας, τα συναισθήματά μας. Πάντως είναι η στέγη. Αυτή τη στέγη οφείλουμε να την προσέχουμε. Αυτό πάθαμε εμείς, γονατίσαμε λίγο. Εγώ τουλάχιστον υπερεκτίμησα τις δυνάμεις μου και συνέχισα να πλήττω το σώμα μου, λες και ήθελα να δω τις αντοχές του. Μου τις έδειξε. Ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Καλά. Τώρα πάντως για την επιστροφή που θα έρθει και η Ιωάννα μας με το καλό να γίνει καλά το κορίτσι, προτείνω να κάνουμε μία φωτογράφηση. Ναι. Για να τη χρησιμοποιήσουμε και στην κηδεία μας. Και μπράβο! Αυτό. Θα βάλουμε τα καλά μας, τα στενά μας. Τώρα που χωράμε πιο άνετοι από ποτέ, θα κάνουμε μαλλί, μακιγιάζ, τα πάντα. Σωστό. Και θα κάνουμε μια ωραία φωτογράφηση, μια μαρκίζα επιστροφής. Σωστό. Να έχουμε. Επιστρέψαμε. Ναι. 3 τελείες. Επιστρέφουμε. Άστο 3 τελείες πριν. Ναι. Α, καλά. Δεν επιστρέφουμε, δεν τη βλέπω τη φωτογράφηση να εντάξει, μωρ, τώρα ένα βιχαλάκι τώρα στο 3ωρο να πούμε. Έχω βγει από τις 7, δεν έχω δείξει. Θα βγω μια selfie επιστροφής. Λοιπόν, μάπες μου, ακούστε. Δεν θέλω να το θέσω έτσι, αλλά επειδή από εκεί έρχομαι και στην κορφή κανέλα, γιατί να μην σας πω και την εκδοχή του να έχετε το κεφάλι σας ήσυχο σε περίπτωση που χτύπα ξύλο, αρρωστήσετε και πρέπει να μείνετε σπίτι. Vodafone TV. Όλο το περιεχόμενο στα πόδια σας, HBO, Warner Brothers, η Disney Plus, όλοι οι ήρωες και DC και Marvel και τα sitcom, δηλαδή οι σειρές που προκύπτουν από χαρακτήρες των ταινιών Marvel, όλα αυτά στα πόδια σας. Vodafone TV λοιπόν, Vodafone. Δεν ξέρει να τα πει. Ναι, τώρα κάτσε, τα ξέχασα. Vodafone.gr μπαίνεις, ναι. Vodafone.gr, κάθετος TV, εκεί μπαίνεις και μαθαίνεις όλες τις λεπτομέρειες. Έχει βέβαια και ολόκληρο αφιέρωμα στο Γιώργο Λάνθιμο. Κινέτα, Κοινόδοντας, Άλπης, Αστακός, ο θάνατος του Ιερού Ελαφιού, Νίμικ, Ευνοούμενοι. Όλα λοιπόν τα άπαντα Γιώργου Λάνθιμου στην διάθεσή σας μέσα από το Vodafone.tv. Και άλλα, μην. Το ξεκίνησα εγώ τον Balenciaga. Για πες. Λοιπόν. Είναι πάρα πολύ ωραία η σειρά. Ξεκινάει από την κηδεία της Coco Chanel. Καταρχάς, το Coco Chanel θα το κλείνουμε όπως το γογό, δηλαδή πώς λέμε η γογό της γογούς, θα λέμε η κοκό της κοκούς. Όχι, παιδί μου, τα ξένα δεν κλείνονται. Ξεκινάει λοιπόν από την κηδεία της Coco Chanel, ναι. όπου έχει πάει και ο Balenciaga εκεί και τον πλησιάζει μια πολύ γνωστή δημοσιογράφος, αρχισυντάκτρια περιοδικού μόδας ενός πολύ γνωστού. Όχι Vogue, πολύ γνωστού. Ναι, πες το, τι πειράζει. Θέλω να πω, δεν είναι κάποιο της εποχής μας, της τότε εποχής. Ναι. Τον πλησιάζει λοιπόν για πολλοστή φορά για να του ζητήσει μια συνέντευξη. Του λέει: έχετε αποσυρθεί πια 3-4 χρόνια, είναι ο καιρός να μιλήσετε, μπορείτε να μιλήσετε πιο ελεύθερα από ποτέ, πιο άνετα. Δέχεται αυτός με τα πολλά. Ο Balenciaga δέχεται. Ο Κριστόμπαλ ή Κριστομπάλ, όπως τον λέγανε. Μα γιατί τον λέει Κριστόμπαλ? Έτσι μας λέγανε στο στρατό. Ναι, μωρέ. Τώρα, ναι, γιατί τώρα, Κρίστος, σκέτο, Κριστόφορο, Κριστόφ. Τώρα στην Ισπανία έτσι το είχαν αυτοί. Κριστόμπαλος, εντάξει. Και μας ξεκινάει λοιπόν αυτό στην ιστορία του από την περίοδο που μεγαλούτσικος πια και φτασμένος ράφτης και σχεδιαστής. Είναι ράφτης. Ναι, έρχεται στο Παρίσι. Εκεί έγινε το. Και εκεί κάνει το Maison Balenciaga, ας πούμε. Και την εκτόξευση. Στην αρχή όχι και πολύ. Δηλαδή αυτό είδαμε. Αυτό το χαρακτηριστικό του είναι αυτά τα που είναι σαν δαχτυλίθρες. Στην αρχή το βασικό του χαρακτηριστικό, όπως είπε και η Chanel, ως ζωντανή τέλος πάντων, είχαν κάνει μια μάζοξη εκεί και τον σύστησε, όχι πολύ κολακευτικά, ως τον καλύτερο ράφτη που μπορεί να δει κάτι και να το αντιγράψει καλύτερα από οποιονδήποτε άλλον και να το βελτιώσει κιόλας. Αυτό είναι ταλέντο. Βεβαίως είναι ταλέντο. Γιατί υπάρχει αντιγραφή και αντιγραφή. Υπάρχει αντιγραφή η στήρα, η οποία είναι το παίρνω και το αντιγράφω και ποτέ δεν το κάνεις ίδιο με το πρωτότυπο, γιατί δεν είσαι τόσο μάγκας. Ναι. Υπάρχει αντιγραφή που το παίρνεις, πατάς πάνω του και κάνεις. Το σέβεσαι, πολύ σημαντικό, και το πας και ένα βήμα παραπέρα. Οπότε ήταν αυτός. Επίσης η αντιγραφή, για να μην σε καταλάβουν ότι είναι αντιγραφή, είναι ολόκληρη τέχνη. Ναι. Γιατί ειδικά στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν είναι. Είναι τα υλικά συγκεκριμένα, είναι οι ραφές συγκεκριμένες. Ακριβώς. Αυτός λοιπόν κάποια στιγμή εκεί στα πρώτα επεισόδια. Για ρούχα μιλάμε τώρα, δεν λέμε για τσάντες. Για ρούχα μιλάμε πάντα. Τα δέα τελεία και οι επιδείξεις στην εποχή εκείνη λειτουργούσαν κάπως διαφορετικά από ό,τι σήμερα. Δηλαδή γινόταν μια πρώτη επίδειξη όπου έβγαιναν πάνω από 100 μοντέλα. Πολύ περισσότερα από ό,τι σήμερα σε μια επίδειξη που μπορεί να έχει 30 βασικά κομμάτια. Ναι. Έβγαιναν λοιπόν πάνω από 100 μοντέλα με ταμπελάκι το οποίο είχε τον αριθμό και οι κυρίες κρατούσαν σημειώσεις για να περάσουν μετά ξανά κάποια μέρα να γίνει πάλι επίδειξη. Γινόταν καθημερινά επιδείξεις.
Πριβέ ή πιο ανοιχτές. Άρα μπορεί ένα μοντέλο να είχε μόνιμη διεργασία σε έναν οίκο. Βέβαια, μέσα. Έτσι γινόταν η δουλειά, γιατί δεν υπήρχαν τόσο οι φωτογραφίσεις τότε, τα περιοδικά, η τηλεόραση, αυτή η προβολή. Ναι. Οπότε περίμεναν πώς και πώς μετά από την πρώτη επίδειξη τι θα γραφτεί στις εφημερίδες, και μάλιστα από τον οίκο μόδας επικοινωνούσαν, έκαναν πωλήσεις δηλαδή. Έπαιρναν τις πλούσιες πελάτες και λέγαν: ναι, γεια σας, αυτό, να σας συστήσουμε ένα νέο σχεδιαστή, να σας διαβάσω μια κριτική που γράφτηκε για αυτόν. Στο τηλέφωνο. Κάπως να τον πουλήσουν, ας πούμε. Ειδικά τον Μπαλεντσιάγκα στο Παρίσι, που δεν ήταν και ο πλέον γνωστός. Και πότε έγινε το μεγάλο μπράφ στο Παρίσι του Μπαλεντσιάγκα για να γίνει ο Σούπερ Μπαλεντσιάγκας? Όταν εκείνος αποφάσισε, ας πούμε, λίγο να δει πιο επαναστατικά τα σχέδιά του. Να κάνει. Ο Μπαλεντσιάγκας δηλαδή να δει τον Μπαλεντσιάγκα. Ναι, λίγο. Δηλαδή, μία εποχή, ας πούμε, έχει μία χαρακτηριστική σκηνή που έχουν πάει σε ένα πριβέ έτσι, κάλεσμα της Chanel και δείχνει 5-6 φορέματα για φίλους και φίλες. Και λέει μια κυρία πίσω από τον Μπαλεντσιάγκα: γάμο, δεν έχω και τα γυαλιά μου, αλλά και με κλειστά τα μάτια και με την πρεσβειοποίηση που έχω, καταλαβαίνεις ότι είναι Chanel από μακριά. Το τσιμπάει αυτός. Και σου λέει: έτσι θα κάνω κι εγώ. Θα βάλω ταυτότητα, θα βάλω χαρακτήρα. Να μπορούν να το καταλάβουν και αυτή τη φορά φορά τα γυαλιά του. Ακριβώς. Και πάει και ξεκινάει. Πόσο τον ακούς Νατάσα Θεοδωρίδου, καταλαβαίνεις ότι αυτή είναι η Νατάσα Θεοδωρίδου. Αυτό. Ή κάποιους συνθέτες, ας πούμε, το πρώτο γκρουν, λες προς τα δω είμαστε. Αυτός είναι αυτός, ναι. Αυτός το κάνει έτσι μετά. Πώς νταλάρα, μ' ακούς νταλάρα, αυτός τον νταλάρα. Καλά, μ' ακούν νταλάρα, τρέχω τον τελευταίο καιρό τώρα με αυτά και με αυτά. Αυτή την όμορφη βραδιά και σαν δυο ξέχιαστα πουλιά θα φύγουμε για αλλού. Πάει ο Κουτήρ. Έφυγε από το παράθυρο. Αυτός δεν ήταν νταλάρας, που είπα. Φοβάμαι κι εγώ πώς. Καλέ, ο νταλάρας δεν έλεγε τα Λάτιν. Αυτό δεν ήταν ηχιώτης Μάμπο. Το αμόρ και αυτά δεν έλεγε. Τι είπα, Παναγίτσα μου. Αμόρ. Αμόρ έλεγε. Ωραίος νταλάρα. Το αμόρ, πολύ ωραίο. Εμείς στο σπίτι μας είχαμε σοβαρό ζήτημα. Εμείς στο σπίτι μας νταλάρα δεν βάζαμε. Ως παιδάκια, εμείς μας βάζανε κάτω οι γονείς μας. Θα πηγαίναμε δηλαδή, ας πούμε, κάπου με το αυτοκίνητο. Ναι. Και θα ακούγαμε για διασκέδαση τα 3χρονα, 5χρονα, 6χρονα και μετά ως έφηβοι. Γιώργο Νταλάρα. Ακούω νταλάρα. Στο Αγρίνιο νταλάρα. Την κασέτα και μετά το CD ήταν ο αγαπημένος των γονιών. Τι έφτιαξες εκεί. Λοιπόν, 698-104 και 6 τα μηνύματα στο Viber, γιατί έχουν ανοίξει μπουκαπόρτες. Να σας πω για το Vodafone TV ότι. Κοιτάξτε τι έχουν κάνει τώρα. Έχουν κάνει κολεγιά με το Vodafone See You και μπορείς να παρακολουθείς σειρές στο κινητό σου. Το περιεχόμενο Batman, Euphoria, The Last of Us, House of the Dragon και πολλά άλλα από HBO και Warner Brothers. Sorry guys, σε αυτή τη σεζόν πρωταγωνιστής είναι αυτός που έχει Vodafone See You. Ενεργοποίησε τα νέα Vodafone See You combo πακέτα μέσω του My See You application. Το application το κατεβάζεις στο κινητό σου και τα έχεις όλα στο πιάτο σου από τη Vodafone. Μπράβο στη Vodafone. Να πω ότι από τις 7 η ώρα το πρωί να ακούτε με προσοχή, να θυμίσω μάλλον, να ακούτε με προσοχή το Muppet Show, γιατί στο τέλος θα βγάλουμε έναν τυχερό στον αέρα, ο οποίος θα μπει στην κλήρωση για να κερδίσει για ένα χρόνο το Citroën Ami, το ολοκένουριο μανιτζέβελο αυτοκίνητο πόλης που μπορείς να οδηγήσεις από τα 16 σου και εξής, έχοντας μόνο δίπλωμα μοτοποδηλάτου. Μη μασάτε, κάντε το κομμάτι σας. Είναι ασφαλέστατο, είναι οικονομικότατο, έχει αυτονομία 75 χιλιόμετρων. Τα διαβάζω από μέσα για να μην σας λέω βλακίες. Γι' αυτό με βλέπετε που κάνω τις μικρές. Έχει το ωραίο το application, το οποίο το συνδέεις με το κινητό, το κατεβάζεις και έχεις τον έλεγχο από το κινητό στο αμάξι. Το Citroën, το application της Citroën. Ποιος θα μας τα έλεγε ότι αυτά που βλέπαμε ως παιδάκια, ας πούμε, σε ταινίες φαντασίας τύπου Kit, τύπου αυτά, τύπου του μιλάω και έρχεται και κάνει και ανοίγει και ιστορίες. Τώρα θα τα συνδέουμε τα αυτοκίνητα με το application, με το κινητό. Και φορτίζει και σε συμβατική πρίζα, έτσι. Να τα λέμε και αυτά. Τι εννοείς? Ότι μπαίνει στην πρίζα κανονικά, στο σπίτι σου. Άμα μπορείς να το βάλεις στο σπίτι σου. Έλα, δεν το είχα καταλάβει αυτό. Αυτό το βρίσκω τρομερό τώρα. Ναι. Άρα φορτίζει παντού. Ναι. Αμή. Λοιπόν, οπότε 698-104 και 6 τα μηνύματα στο Viber. Έχουμε τα εξής. Έχουμε την Αμάντα. Έχουμε. Τι ώρα είναι? Ναι, πρέπει να βάλουμε Αμάντα. Δεν το έχουμε αργήσει. Πάμε και θα τα πούμε μετά. Πιθανούρισε παντίνα! Κατσικανιάρη τραγή! Μουσκαρέ! Μουσκαρέ! Πάρ' τον έξω, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Εντάξει, τέλος. Εντάξει, θα κάτσω εδώ. Φρόνιμος, ήσυχος θα κάτσω. Αθλητική ενημέρωση με την Αμάντα Φούντι. Δεν ξέρω, σαν ένα ψυχολογικό βάρος, σαν ένα... να σκάσω. Εντάξει είμαστε. Αμάντα, καλημέρα, καλή εβδομάδα. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. Τι γίνεται, καλή εβδομάδα? Έλα. Επανερχόμαστε δρυμύτεροι, μπαίνουμε δυναμικά. Τη γλίτωσες λίγο, εντάξει. Εντάξει, γλιτώσαμε κάπως. Αμάντα, δεν ξέρω τι, αλλά κάτι γλίτωσες, γιατί μου ερχόταν και εμένα μηνύματα. Τι γλίτωσε η Αμάντα, τι γλίτωσε. Τίποτα, Βασίλου, μη δίνει σημασία. Δεν θα τίποτα. Μέσα στη θολούρα μου, μέσα στο 40 πυρετό μου, άνοιγα λίγο τα μάτια, έλεγα αχ, τι γλίτωσες μόρι πάλι. Ξανά κλείνα τα μάτια μου.
Ξανά κλείνω τα μάτια μου, λέω δεν πειράζει, θα έρθουν ευκαιρίες. Αχ, τι γλίτωσε Αυτό πήγα να σου πω. Έρχονται τα επόμενα τώρα, εντάξει, μην ανησυχείς. Έχει πολλά. Εντάξει, δόξα τω Θεώ να έχουμε να γίνονται πράγματα να πειραζόμαστε. Για πες, τι έγινε χθες? Λοιπόν, ξεκινάμε χαμόγελα η εβδομάδα. Πολλά, παντού, ολούθε. Θέλετε να σας πω περί αποτελεσμάτων. Τώρα Παρακαλώ. είναι. Παρακαλώ. Είναι όλοι ευχαριστημένοι εκτός από το Δασκαλαντονάκι σήμερα. Εντάξει, δεν έχει παράπονο. Τώρα έχει περάσει στο κύπελο, έχει αυτά. Εντάξει, έκανε μια παύση. Δεν είναι Ναι, αλλά εντάξει, χθες δεν χαμογελάει σήμερα. Για τον Άρη μιλάμε τώρα, έτσι, και το φίλο μας τον Κώστο Δασκαλαντονάκι που είναι ο φανατικότερος οπαδός. Εδώ στην Αθήνα τουλάχιστον. Ναι. Έτσι. Βόλος ΠΑΟΚ 1-5. Πεντάρα ο ΠΑΟΚ εκεί. Τι θα γίνει με τον ΠΑΟΚ που μοίρασε πεντάρες, ρε παιδιά? Δεν ξέρω, πραγματικά. Κάποιος σταματήσει τον ΠΑΟΚ. Όχι, κανείς δεν το σταματήσει. Πραγματικά. Μα 5, δεν πέφτει κάτω από 5. Κάποιος πρέπει να σταματήσει κάποιον. Αμάντα. Συγγνώμη, είναι οι ίδιοι 5 που τα βάζουνε? Όχι. Ποιοι τι? Γιατί 5 τα βάζουνε? Όχι, δεν συγκεκριμένα. Είναι ένας που βάζει 2-3. Όχι, λέω, τα γκολ έρχονται από τους ίδιους παίκτες κάθε φορά. Οι πεντάρες. Για απάντησε, Αμάντα. Μπορεί να γίνει, να πετύχει γκολ κάποιος και πολλές φορές, μπορεί να είναι και διαφορετική χώρα. Να κάνω μια ερώτηση τώρα, γιατί εγώ είναι γνωστό ότι δεν παρακολουθώ. Σε τι οφείλεται, γιατί δεν μιλάμε απλά για νίκες, μιλάμε για πεντάρες. Σε τι οφείλεται αυτή η τόσο μπροστά, το ότι έχει ξεφύγει τόσο μπροστά ο ΠΑΟΚ? Είναι ο προπονητής, είναι κάποιος παίκτης που έχει ξεχωρίσει πολύ, είναι μπροστά, το σύνολο? Κοίτα, μπροστά στη βαθμολογία δεν έχει ξεφύγει. Ναι, στις νίκες λέω. Στις νίκες. Δηλαδή όταν κάνει νίκες ξέρω εγώ, ο Ολυμπιακός τις κάνει με 1-2, λέω τώρα. Όταν ο Παναθηναϊκός με 1-0. Εδώ μιλάμε για πεντάρες, 4, πεντάρες. Είναι κάτι που συμβαίνει εκεί, έχει κάποιον. Πεντάρα έριξε χθες και η ΑΕΚ. Κοίτα, είναι συνολικό το αποτέλεσμα. Και αυτό και λέμε ομάδα. Είναι και ο προπονητής, είναι και οι παίκτες. Γίνεται μια καλή δουλειά. Το έχει βρει ο ΠΑΟΚ και το πάει καλά. Περνάνε καλά στα αποδυτήρια και αυτό βγαίνει προς τα έξω. Και αυτό παίζει πολύ ρόλο. Πάντα. Μα δεν θυμάσαι που το λέγανε αυτό για τον Παναθηναϊκό τότε που είχε ξεκινήσει αυτή η προσπάθεια ο Γιοβάνοβιτς, νομίζω, με τους νεαρούς παίκτες. Και λέγανε ότι όλο αυτό οφείλει. Γιατί ήταν άγνωστοι όλοι αυτοί οι παίκτες. Γιατί δεν είχε πάρει και ο πρόεδρος, δεν έπαιρνε. Και είχαν δεθεί. Και πιο πριν, και ο Δόνης και τα λέω. Μπράβο, ο Δόνης. Μπράβο, έχεις δίκιο. Θυμήθηκε ο Δόνης ήταν που τους είχε ενώσει και λέγανε οι πιτσιρικάδες του Δόνη. Και μάλιστα τον έφυγε ο Δόνης. Φοβόμασταν ότι αυτός ήταν η κόλλα, ας πούμε, που τους κρατούσε τους μικρούς ενωμένους και είχαν δείξει αυτό το σύνολο. Έτσι είναι. Ναι. Εγώ, παιδιά, είμαι πολύ επηρεασμένος, να ξέρετε, γιατί βλέπω το Τέντι Λάσο. Το είδα δηλαδή. Τελείωσε. Όλη την αρρώστια την έβγαλα με Τέντι Λάσο. Είναι φοβερή σειρά. Είναι ό,τι πρέπει. Είναι και οικογενειακή. Βλέπετε και οικογενειακά. Βλέπετε και κατά μόνας. Είναι συγκινητική. Δεν σταμάτησα να κλαίω. Είναι πάρα πολύ ωραία. Είναι με ποδόσφαιρο. Σας την έχω πει. Ναι. Είναι ένας τύπος ο οποίος είναι προπονητής American Football στην Αμερική και τον φέρνουν στην Ευρώπη, στην Αγγλία ειδικά, να προπονήσει την Richmond, την υπερτελευταία ομάδα του πρωταθλήματος, Richmond, η οποία είναι μια τοπική μάλιστα αυτά, και η γυναίκα έχει χωρίσει με τον άντρα της και για να του τη σπάσει κράτησε την ομάδα και φέρνει από American Football προπονητή για να αναλάβει την ομάδα. Και μέσα σε όλα αυτά τα ευτράπελα που μαζεύει τους παίκτες μέχρι να το πιστέψουν, μέχρι να τον εμπιστευτούν, μέχρι και φτάνει στην τρίτη σεζόν, δεν μπορώ να σου πω. Πάντως πολύ ωραία. Αλλά είναι ικανοποιητική και στον πρώτο και στη δεύτερη σεζόν. Δηλαδή δεν είναι ότι περιμένεις την τρίτη σεζόν για να περάσει καλά. Είναι μια πάρα πολύ ευχάριστη σειρά. Και μια ταινία με τη Σμαράγδα Καρύδη είναι έτσι. Ναι. Καμία σχέση, αλλά το κόνσεπτ είναι αυτό που λες. Ναι, σωστά. Πάντως εδώ δεν ξέρω στο Greek το football τι θα γίνει, γιατί το πράγμα πάει σώμα με σώμα και όντως πρέπει να γίνει αυτό που είπες. Κάποιος να σταματήσει κάποιον με κάποιο τρόπο. Τι γίνεται? Είναι σώμα με σώμα, δηλαδή αυτή τη στιγμή ισοβαθμεί ο ΠΑΟΚ στην κορυφή με τον Παναθηναϊκό. Κάποιος πρέπει να στραβοπατήσει, δηλαδή κάτι πρέπει να γίνει τώρα. Ο ΠΑΟΚ πάει καλά, η ΑΕΚ χθες πεντάρα στον Ατρόμητο, 0-5 Ατρόμητος ΑΕΚ, 2-0 ο Παναθηναϊκός στον Αστέρα Τρίπολης. Και τώρα εδώ βλέπουμε και σοβαρές μεταγραφικές κινήσεις από την πλευρά του Παναθηναϊκού, δηλαδή έρχεται ο Μπακασέτα σήμερα. Τέλος. Έχει εκστασιαστεί ο Λίλης με τον Μπακασέτα. Βέβαια ο Λίλης είναι τόσο κότα που εχθές μας έλεγε ότι 0-0 για να μην το χρυσουζέψει.
Καλά, ο Λιλής τώρα. Κάνει αυτά τα γραφικά τώρα. Ξέρεις, λένε ότι θα χάσουμε για να κερδίσουμε. Τα καταλαβαίνεις αυτά? 2 ετών. Έρχεται από την Τουρκία πίσω, ο αρχηγός της εθνικής μας ομάδας. Τον περιμένουν για λογαριασμό του Παναθηναϊκού. Ήρθε επίσης ένας συμπαίκτης Μπακασέτα, Βίτορ Ούγκο. Τι είναι το συμπαίκτη της Μπακασέτα? Όλοι παλιό παρέα. Πώς λέμε Βίκτορ Ούγκο? Βίτορ Ούγκο. Θα έκανε ανάποδα αυτός. Έτσι και σε αυτή τη σειρά, παιδιά, είναι ένας τύπος που λέει μια μέρα θέλω να με λέτε Βαντάμ. Και το φωνάζει Βαντάμ, τον τερματοφύλακα της Ρίτσμουντ. Σοβαρή σειρά ακούγεται. Δηλαδή, συγγνώμη βρε Αμάντα, αυτοί ας πούμε έρχεται ένας και μετά έχουν κάποιο group, κάποιο chat, κάποια επικοινωνία και λένε ρε εσύ Ελλάδα περνάμε ωραία και έχει τις τάδε ομάδες, ενδιαφέρεσαι? Και κάπως έτσι γίνεται το κονέ. Κοίτα, δεν γίνεται έτσι το κονέ, αλλά υπάρχει περίπτωση να συμβαίνει και αυτό σε κάποιες μεμονωμένες περιπτώσεις, δεν το ξέρουμε. Η γυναίκα του Κώστα, η Λένα, παίρνει τώρα, ξεψάρωσε τώρα γιατί λείπει στο εξωτερικό ο Κώστας. Ότι ήμουν έτοιμη να πω για τον Άρη τώρα. Άστε, λέει, τον Άρη, λέει, λείπει στα ξένα ο πιο φανατικός από τους ελάχιστους οπαδούς του και δεν μας ακούει. Παοκάρα και δικέφαλε τρελαίνομαι. Το ζευγάρι τώρα. Η γυναίκα Παοκτζού και ο άντρας Άριανος. Είναι από πάνω τώρα με την πεντάρα. Ναι, αλλά τώρα λείπει ο γάτος, χορεύει το ποντίκι. Κατάλαβες? Το κορδελιό, χορεύει η κορδελιάρα. Άρης Ολυμπιακός 1-2. Ήταν νίκη σημαντική. Ο Λιλής θέλει παράδοση που έχεις πάρει το μυαλό. Και το τελευταίο μήνα στο γκρουπ είναι σας τα έχω πει 0-0 θα έρθει. Ρε γλέντια. Εντάξει. Αν λάβεις βεβαίως υπόψη και το ότι ο Άρης κέρδισε τον Παναθηναϊκό, κέρδισε τον ΠΑΟΚ, απέκλεισε την ΑΕΚ από το κύπελο και βρήκε στόπ στον Ολυμπιακό από Big Four, να τα λέμε όλα. Πω, είχες ξεκινήσει τόσο καλά, θα την έλεγες φυσικά. Εντάξει, θα ανησυχούσα ότι είχε αυτή η γρήπη Α. Συγγνώμη, έχω άδικο? Όχι, και κυρία ήσουνα. Δεν είπα μια αλήθεια μεγάλη αυτή τη στιγμή? Είναι κάτι το οποίο συζητά όλη η Ελλάδα. Μεγάλη. Μια αλήθεια είναι. Όχι, όλη η Ελλάδα το σταματά. Γιατί συγγνώμη, έπαιξε με τον Παναθηναϊκό και έχασε ο Παναθηναϊκός ή έφερε σοβαλιά? Σου λέει ο Άρης. Ναι. Δεν το ήξερα. Και τώρα ποιος έκανε αυτή την αναχέτηση? Ναι, σε ευχαριστώ. Που σημαίνει άρα, με κάποια απλά συμπεράσματα τρίτης δημοτικού της Αμάντας, που σημαίνει άρα ότι ο Ολυμπιακός είναι και καλύτερος και από τις άλλες ομάδες. Κάτσε ρε παιδί μου, δεν ισχύουν αυτά που είπα? Είπα κάτι ψέμα? Δεν είπα. Όχι, μιλάς με δεδομένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστούμε δηλαδή τον Ολυμπιακό που ανέκοψε την πορεία του Άρη. Μπράβο. Αυτό. Πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα καλά στατιστικά. Του ΠΑΟΚ. Θα γίνει και αυτό το θέμα. Περιμένουμε. Τα καλά στατιστικά έρχονται σήμερα όμως. Γιατί Βασίλη, κοίτα να παραγγείλεις από νωρίς. Τι ώρα πρέπει, από 3 ώρα να φάω εγώ? 8 και 4 σήμερα έχει ντερμπάρα μπάσκετ. Και στο μπάσκετ τρώνε πολύ στο μπάσκετ. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός, γι' αυτό είπα εγώ τώρα στο Δημήτρη. Στην αρχή έρχονται τα επόμενα, Παναγίτσα μου. Ανάλογα πώς θα πάει, θα δούμε και εμείς την πορεία μας τώρα. Μη βαριανασένεις βρε παιδί μου, ένας αγώνας. Το περιμένουμε. Αφού ξέρει ότι υπάρχει πρόβλημα, υπάρχει κίνδυνος. Το περιμένουμε καιρό. Είπε ο Δημήτρης Γιαννακόπουλος ότι δεν θέλει τίποτε λιγότερο από 42 πόντους διαφορά. Άσε τώρα αυτά. Ήταν μια κουβέντα εκεί την ώρα που... Δεν τα λέμε. Μην τα λέμε αυτά το λογικό. Αθλητική επικαιρότητα είναι, να τα πεις. Όχι, μην τα λέμε γιατί φορτώνονται άγχος οι παίκτες. Αυτό δεν είναι επικαιρότητα, δεν είναι αθλητικό, είναι εξωαγωνιστικό. Τι σχέση έχει αυτό? Ναι. Είπε τώρα αυτά. Εξαγωνιστικό ο πρόεδρος της ομίλας των δύο ομάδων που θα παίξουν. Εξαγωνιστικός. Που είπε κάτι. Άμα θα βλέπει πρόεδροι τώρα, τι θα κάνει? Θα σου θυμίσω όταν θα πει κάποιος πρόεδρος κάτι να μην το επαναλάβεις. Ανάλογα τώρα πώς. Εντάξει, τώρα πλέον το περιμένουμε καιρό αυτό το ντέρμπι. Είναι όλα αλλιώς γιατί έχει δοθεί χρόνος, έχει δυναμώσει ο Παναθηναϊκός, έχει ενισχυθεί, έχει χτίσει ένα σερί. Βέβαια. Να σας πω και να σας θυμίσω ότι τα ντέρμπι παίζονται αλλιώς. Έτσι. Αυτό είναι επίσης μια... ναι, εντάξει. Πρέπει όλα αυτά και μόνο που χρειάζεσαι, έχεις την ανάγκη να τα πεις όλα αυτά, δείχνει πόσο πολύ δεν πιστεύεις στην ομάδα σου. Όχι. Μα χρειάζεται να μας πεις τώρα ότι τα ντέρμπι είναι αλλιώς. Λέω τη μία πλευρά, λέω και την άλλη. Ότι τα ντέρμπι δεν είναι απρόβλεπτα. Δεν είπα. Είναι ή δεν είναι απρόβλεπτα τα ντέρμπι? Μιλάς τόση ώρα για ένα ντέρμπι, προσπαθώντας να δικαιολογήσεις μια ενδεχόμενη ήττα. Ή μου φαίνεται? Αμάντα, σε άκουσα κι εγώ. Είπες έχει ενισχυθεί ο Παναθηναϊκός, έχει βελτιωθεί. Λέω την αλήθεια για τον Παναθηναϊκό.
ότι έχει ενισχυθεί, έχει δέσει η ομάδα. Έχουμε δει ένα σερί αίτητο που έχει χτίσει, μια ωραία εικόνα. Σε παρακαλώ πάρα πολύ, αλλά τα ντέρμπι παίζονται αλλιώς. Πώς την ακούς την αναπνοούλα μου? Ούτε βήχα ούτε τίποτα, καμπάνα είναι. Καθαρότατος. Τίποτα, παιδιά, μπράβο. Είπαμε τα ντέρμπι αλλιώς και σήμερα έχουμε ντέρμπι 8 και 4. Βασίλη, να πάρεις από νωρίς τα σουβλάκια σου, τι θα πάρεις? Εγώ, άμα θέλεις, έχω 2 πακέτα αλκοφρέν. Να στα φέρω? Όχι, δεν θέλω. Μην το ξεκινάτε αυτό, σας παρακαλώ. Το βράδυ θα τα πούμε, ναι. Πάντως τα κοίταζα τώρα που πήρα από την πλάκα μέσα στην αρρώστια. Γιατί και εγώ μέσα στους 4 τοίχους παραμιλούσα, μην νομίζετε. Και σε κάποια φάση τα κοίταζα. Τα έχω σε ένα πάγκο, ρε παιδί μου, όλα τα φάρμακα. Και είχα τα αλκοφρέν, ήταν λίγο παραπάνω. Γιατί λόγω της. Αμάντας. Όχι, λόγω του πυρετού. Λόγω του πυρετού. Βέβαια πήρα και ντεπών αναβράζουν, πήρα και Πολστανάχου, Καβάτζης. Ναι, αλλά το αλκοφρέν το χρησιμοποιούσα έτσι καλά. Αγόρασες από όλες τις εταιρείες, παιδί μου? Αν και αυτό προσέχτε, γιατί σου λέει και τίποτε μέτρον άριστον. Ούτε από αυτά τα αντιπυρετικά πρέπει να πάρεις πολλά, γιατί μπορεί να χαλάσει το στομάχι σου. Σωστό, βέβαια. Και το κοίταζα και μονολογούσα. Πολύ τα μελετήσαμε. Ορίστε, αλκοφρέν και αλκοφρέν και αλκοφρέν. Τώρα θα έχουμε τα αλκοφρέν και τα. Καλά, άλλες μελέτες μας φάγανε, αλλά τέλος πάντων. Εγώ νόμιζα λέγαμε συνέχεια φέρε αλκοφρέν, πάρε αλκοφρέν, φέρε αλκοφρέν, πάρε αλκοφρέν. Πάρε τώρα αλκοφρέν. Εγώ νόμιζα ότι έλεγες για τα αποτελέσματα, τα έβλεπα και μονολογούσα. Εντάξει, αύριο είναι τα σπουδαία λοιπόν, μεταξύ μας σήμερα το βράδυ. Και θα σας αφήσω με μπακασέτα. Είναι το πρόσωπο τώρα των ημερών. Πώς να το κάνουμε? Φτάνει και σήμερα. Είναι καλός, Βασιλική, λέω. Αμάντα, είναι καλός. Είναι καλός. Είναι καλός. Θα σας αφήσω λοιπόν. Ο κουμπάρος μου τα έχει πει. Είναι άρρωστος με τον μπακασέτα. Μου είναι φανταστικό. Τι θέση παίζει? Επιθετικός. Αλλά ρε παιδάκι μου, μπακασέτες τα αρμάρα. Δεν είναι αυτό που μαρτυρά το όνομά του. Δεν είναι μπάκο μπακασέτας. Να, ωραίο, ναι. Ωραίο. Μόνη της η Αμάντα. Ναι. Λοιπόν. Έχεις καθόλου ρεπορτάζ για τον τραυματισμό Ιωαννίδη? Έχουν κανένα νέο? Όχι, εντάξει, αναμένουμε το παιδί να επιστρέψει. Ωραία. Ο Βέρμπιτς. Το Τσίλι Καφενείο γιατί έπεσε, ξέρεις τι γίνεται με το Τσίλι Καφενείο? Πολύς τραυματισμός πέφτει και δεν ξέρω γιατί. Θα ήθελα να δώσω tip σε όλους τους αθλητές και κυρίως τους ποδοσφαιριστές για αυτού του είδους τους τραυματισμούς. Είδα εγώ χθες, παιδιά, στο Instagram, μπείτε να το δείτε τώρα το πρωί, τι κάνει ο David ο Beckham, που είναι τώρα κορυφή σε αυτά. Μπαίνει και κάνει. Το φτύνει. Όχι. Ice bath. Μπαίνει δηλαδή μέσα στην παγωμένη την μπανιέρα. Καλά, όλοι οι αθλητές το κάνουν αυτό. Από ό,τι φαίνεται τώρα αυτοί οι δύο κύριοι δεν το κάνανε και είχαν τους τραυματισμούς. Πού να βρει, αυτό είναι εξιστήξιο. Δεν είναι μόνο δύο. Έχει θέμα ο Παναθηναϊκός ο ένας με τον άλλον τρόπο. Είναι αυτή η δεξαμενή που λες εσύ που μπαίνει ο Κριστιάνο που συνδέει εκεί με διάφορα τέτοια. Το πολύ επαγγελματικό. Που είναι πάρα πολύ ακριβώς. Όχι, μπορείς να το κάνεις και στην μπανιέρα σου με πάγο και παγωμένο νερό. Δηλαδή έξω, στο εξωτερικό, ας πούμε, το κάνουν και. Εγώ πάντως τώρα που έχω το 40 σε διάφορα retreats. Και μπήκαμε στο μπάνιο να πούμε με νερό. Όχι παγωμένο, αλλά κρύο. Ναι, δροσερό. Τα όλα, ρε φίλε. Δεν είναι εύκολο να μπει μέσα. Ναι, δεν γίνεται. Μέσα σε παγάκια. Αυτοί παίρνουν όμως είναι δυνατοί γενικά. Η μπουμπού σου γίνεται τόσο. Καλά, άστο αυτό μετά. Δεν είσαι για πολλά. Μετά μπουμπού. Όταν φεύγεις λοιπόν από ένα μέρος, ποιον αποχαιρετάς? Πάντως, συγγνώμη, Αμάντα, πάντως κάνει πολύ καλό στην επιδερμίδα σου, λέει. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι το Θάνο Καλιόρα. Που έλεγε στη πολύ ωραία πολύ επιδερμίδα εδώ που τα λέμε. Είναι πολύ καλό φίλο με τη Φέση Κορδά και έχει πολύ καλή επιδερμίδα. Και τη είχε πει το μυστικό ότι εγώ κάθε μέρα φτιάχνω ένα μπολ με παγάκια και λίγο νερό, βέβαια. Ναι. Και ρίχνω τη μούρη μου μέσα. Κάθε μέρα. Πρωί πρέπει αυτό ή όποτε να. Πρωί. Έτσι θα ξυπνάω τώρα. Ναι. Έτσι θα ξυπνάω από αύριο. Βασίλη, 25, πόσο είσαι, 27, 28. 32. 32 είσαι, ρε Βασίλη, δεν χρειάζεται. Ναι, αλλά θέλω να το παγώσω στα 32. Άμα είναι και το ξεκινήσω στα 45, Δημήτρη μου, τι να σώσω μετά? Μπορεί να το παγώσω στα 32, αλλά μια μέρα μην ξυπνήσει. Μωρέ, θα σας έρθω από αύριο μπλε μαρέι, Μουρή. Δεν θα το φοβηθώ. Άμα μπει στον πάγο, νομίζω αυτό θα γίνει. Ναι, θα μπω. Μάλιστα. Έλα. Λοιπόν, ποιον αποχαιρετάμε όταν φεύγουμε από ένα μέρος και με ποιον είχε αποχαιρετισμούς ο Μπακασέτας πριν φύγει από την Τουρκία? Έδωσε και χάσει το τελευταίο του μάτς το παιδί. Σήμερα το βράδυ, εκεί την ώρα περίπου που θα ξεκινήσει το ντέρμπι, θα καταφτάνει στην Αθήνα. Κοίταξε, πέρα από τους δικούς σου ανθρώπους, φαντάζομαι ότι μπορεί να αποχαιρετήσει. Ναι, αυτό εννοώ. Δικούς ανθρώπους, συμπαίκτες, φίλους, γνωστούς. Μπορεί να αποχαιρετήσει, για παράδειγμα, το καφέ στη γειτονιά σου που παίρνεις κάθε μέρα καφέ. Να πεις Δημήτρη μου, τελευταίο, σήμερα φεύγω. Άντε γεια. Ναι, ωραίο. Τύπου. Το φούρναρι, κάτι τέτοιο φαντάζομαι. Το γαλατά.
κοντά και μακριά. Ωραία. Ποιο να είναι, την κοπέλα του. Έχει κοπέλα ή θα βρει πανελίστρια κι αυτός? Μάλλον εδώ θα γίνει. Θλιβερός. Ναι. Ο Κομωτής. Τον Κομωτή. Πώς. Την Μπουλού. Ναι. Έριξε ένα τελευταίο κούρεμα εκεί πέρα και ο Κομωτής έκανε ολόκληρο post αποθέωσης και τα λοιπά. Αυτό θα μας λείψει, σου εύχομαι τα καλύτερα, το ένα τ' άλλο. Του το πέτυχε το μαλλί. Του το πετυχαίνει, αλλά μπορούμε να τον στείλουμε και στο δικό μας, εδώ την οικογενειακή Στην αγάπη. επιχείρηση. Στον Μπέλο. Α, σωστά. Πού να πάει? Σωστά, εκεί να πάει. Στην αγάπη, στον Μπέλο. παπά του Βασίλη θα το στείλουμε. Μήπως είναι λίγο. Κοίταξε, άμα πάνε για κανέναν αγώνα να παίξουν αγρίνιο, βεβαίως τώρα θεωρώ ότι αλλιώς είναι λίγο μακριά. Αλλά αν πάνε για κάποιον αγώνα, βεβαίως ο πατερούλης μου μπορεί να βοηθήσει εκεί να τους κάνει ένα. Να αναλάβει μπακασέτα. Να τους κάνει ένα ωραίο νεανικό λεπενιώτικο στυλ. Να αναδειχθούν τα παιδιά. Ο μπακασέτα. Ωραίος. Δεν βάλω να το δούμε τον μπακασέτα. Ναι. Είναι πετυχημένος. Λέω κουμπάρος μου είναι άρρωστος με τον μπακασέτα. Για να δούμε. Για κάτσε, ρε παιδί. Να του πούμε πότε θα πάει να κουρευτεί, να πάει και εκείνος. Να ζητήσει αυτόγραφο. Το μαλλί δεν είναι. Έχει ντέρμπι σήμερα, εγώ πρέπει να κάνω έτσι. Θα σου πω, το μαλλί μπακασέτα δεν είναι πολύ δύσκολο. Έχει απλά μία ιδιαιτερότητα, Δημήτρη μου, θα σου την πω αμέσως. Θα πω και θα καταλάβω. Εδώ στο κέντρο, στο κούτελο, κάνει μεγάλη κατεβασιά σαν μητούλα. Το βλέπεις? Κάνει κατεβασιά σαν μητούλα η ρίζα τώρα, η φύτρα. Θα στείλουμε να κουρέψει μπακασέτα και Βίκτορ Ουγκό. Αυτό τι θέλει? Έχει μαλούρα, ρε, μέχρι το μέτωπο φτάνει. Έχει. Αυτό θέλει λίγο. Απλά εδώ δεν κατεβαίνει λίγο πιο κάτω. Ναι, αυτή η φύτρα που φτάνει μέχρι τη μύτη. Αυτό θέλει λίγο με λέιζερ να πάμε να το οριοθετήσουμε, να το κάνουμε σαν του Περικλή κονδυλάτου. Έχεις δει που δεν φεύγει γραμμή, πάει όλο ίσια. Μα θα μου κάνει τον μπακασέτα κονδυλάτο. Δεν γίνεται εδώ. Ο κονδυλάτος είναι κονδυλάτος και ο μπακασέτας είναι μπακασέτα. Όχι, ή φτιάχνουμε μαλλί ή δεν φτιάχνουμε. Ναι. Να πάει. Καλά να πάει. Περάστε τον πάρτι, παρακαλώ. Θα βρει μετά και πανελίστρια που λες και εσύ. Ναι. Μπράβο, γιατί δεν το βλέπω για πανελίστρια, δεν το βλέπω. Ναι, όχι. Θέλει λίγη βοήθεια εκεί. Κατά τα άλλα, να είναι καλά το παιδί. Καλώς ήρθε. Σε ευχαριστούμε, Αμάτα. Καλημέρα. Καλημέρα και καληνύχτα το βράδυ. Καλημέρα, καληνύχτα, ναι. Λοιπόν, μάπες μου, Vodafone TV, έχω εδώ πέρα τα πάντα από την πλατφόρμα HBO, από την εταιρεία Warner Brothers, ταινίες λοιπόν, ξαναλέω, σειρές, καινούριες, παλιές, κλασικές, αυτές που διαφημίζονται, αυτές που συζητιούνται, αυτές που έχουν να κάνουν με το Disney Plus, παιδικά, χριστουγεννιάτικες ταινίες, ακόμη, ό,τι γουστάρετε. Δικό σας είναι, ό,τι θέλετε κάνετε και μάλιστα σε συνθήκες σινεμά. Βλέπω εδώ, ορίστε, Echo, Class of 2009, να το, Cristóbal Balenciaga που το έλεγες εσύ, Μπούκι, Κάμινο, όλα αυτά στο Vodafone TV. Μάλιστα είχε γράψει. Ωραία προτροπή, να γνωριστούμε. Ένα ωραίο πρόμο Νίνο που λέγε ένα τραγούδι για όλους όσοι έχουν νιώσει αυτό ακριβώς το συναίσθημα. Το να εύχονται να μην είχαν καν γνωριστεί. Ναι, ρε παιδί μου. Ναι, ρε. Εντάξει, 698-104-104 και 6 τα μηνύματα στο Viber. Ακούστε τι λέμε. Ακριβώς ποιος λέει τι και οι πληροφορίες και τα αστεία κτλ. Γιατί στο τέλος της εκπομπής θα σας βγάλουμε στον αέρα για να μπείτε στην κλήρωση για να κερδίσετε το ολοκαίρινο Citroën Ami για 1 χρόνο leasing από τη Citroën, την αγαπημένη σας και την αγαπημένη μας. Είναι μανιτζέβελο, είναι όμορφο, είναι ό,τι τελευταίο, είναι αυτό που σταματάνε ακόμη στα φανάρια, κατεβάζουν παράθυρο και σε ρωτάνε αυτό. Πόσο το έχεις πάρει, ρε φίλε, είναι ωραίο, πού το βρήκες κτλ. 100% ηλεκτρο... Από έξω το έφερες. Ακριβώς. Μέγιστη ταχύτητα 45 χιλιόμετρα, παιδιά, είναι και ασφαλές. 100% ηλεκτροκίνητο, 75 χιλιόμετρα αυτονομία, είναι ευέλικτο. Έχει το amistore.citroen.gr που είναι η. Συγγνώμη, μπορείς να το αποκτήσεις online στο amistore.citroen.gr. Γενικά, όπως ξέρετε, η Citroën είναι εκεί στην τελευταία λέξη της τεχνολογίας και της επαφής με εσάς. Ναι, δεν θα έχω κάτι να πω. Είναι στη διάθεσή σας και σας περιμένει. Λοιπόν, πριν πω εγώ τώρα τα δικά μου, κάτι ο Νίνο, κάτι εποχή, κάτι λίγο το κρύο. Εγώ έχω μπει έτσι λίγο προώρα. Μπορεί να βγω μέχρι να έρθει η εποχή του, αλλά έχω μπει λίγο προώρα σε ένα κλίμα. Λίγο 14 Φλεβάρι, λίγο τώρα έρχονται αυτά με Αγίου Βαλεντίνου. 14! Αντί να μπει σε κλίμα τέτοιο. Τι? Γενεθλίων μου, φίλε. Καλά, σε κλίμα γενεθλίων σου είμαι όλο το χρόνο. Έχεις τρελαθεί. Άκου το λίγο άλλος. Ετοίμασε τότε να βάλουμε ένα ωραίο ερωτικό από αυτά που μας αρέσουν. Να βάλουμε, μωρέ, ένα ωραίο. Την Τζαμάικα, να βάλουμε από τον Απέργη. Μπράβο. Που ήταν δικό μας ωραίο κομμάτι. Ναι. Και όσο το ετοιμάζουμε, να σας πω εγώ ότι τώρα
Και εν ώψη του Αγίου Βαλεντίνου, έτσι που θέλουμε λίγο να περιποιηθούμε, λίγο να φτιαχτούμε, λίγο να αναδείξουμε τη φυσική μας ομορφιά, θα βάλουμε από την Tommy G το αγαπημένο Cheeky Color Liquid Blush. Αυτό το ωραίο, το υγρό, το ρούζ με τη μεταξένια υφή που έχει απόλυτα φυσικό αποτέλεσμα για υγιή εμφάνιση στο look. Έτσι αυτό λίγο κοκκινάκι μαγουλάκι, λίγο κοκκινάκι στη μητούλα. Δημιουργείται υπέροχα εφέ. Κάνετε contouring και το βρίσκετε σε 6 αποχρώσεις. Μπορείτε να το βάλετε στα χείλη, στα μάγουλα, στα ματάκια, παντού. Στεγνώνει γρήγορα, διαρκεί όλη την ημέρα χωρίς να αλλοιώνεται και απλώνεται τέλεια στην επιδερμίδα σας. Είναι το Cheeky Color Liquid Plus από την Tommy G. Λοιπόν, μέχρι να βρούμε το κομμάτι, συνεχίστε εσείς. Να σου πω άλλο. Το βρίσκω το κομμάτι είναι. Είσαι έτοιμος. Συνεχίστε τα μηνύματα σου. Ναι, συνεχίστε. 104 και 6. Ο Κωνσταντίνος μου λέει: έφτασα. Κωνσταντίνε, άσε καινούριο τώρα θα ακούσει να λέω. Το έφτασε ήταν όταν είχα δώσει μια συνέντευξη και είχα πει ρε παιδί μου ότι. Μου λείπει. Συγγνώμη, έστειλε ο Κακομοίρης της προάλλης και έλεγε: δεν έφτασε ποτέ. Που έλειπες. Τι βλάκας. Άχου. Λοιπόν, τι έλεγα. Τώρα είναι το καινούριο, παιδιά. Για όλους όσοι είναι έτσι μόνοι του και περνάνε. Θύμισε μας το έφτασες. Το έφτασες είναι ότι με ρωτούσαν τι σου λείπει από τους γονείς σου. Λέω εμένα μου λείπει αυτό. Ότι επειδή δουλεύω, φεύγω, μπορώ να φύγω από τη δουλειά την Παρασκευή και να βρεθώ στη Λάρισα. Μετά να βρεθώ την Κυριακή, το Σάββατο στην Κρήτη να παίξω μουσική. Την Κυριακή να παρουσιάζω ένα event, ξέρω εγώ, στην Κέρκυρα. Και φτάνω από ξενοδοχείο σε ξενοδοχείο, ταξιδεύω και δεν έχω κάποιον να τον πάρω να του πω ρε παιδί μου έφτασα. Να ενδιαφερθεί, να πει έφτασες. Δηλαδή φτάνω ξανά τη Δευτέρα στη δουλειά και επιστρέφω στη δουλειά και δεν ξέρει κανένα το Σαββατοκύριακο που ήμουνα. Και τι έγινε και πόσο κτλ. Και μου κάνει πλάκα εδώ πέρα ο Μάπας και μου στέλνει κάθε 3 και λίγο έφτασες. Οπότε η νέα τάση τώρα ποια είναι? Η νέα τάση, παιδιά, είναι το φέρε μου. Πρέπει να ανακαλύψετε και να συνειδητοποιήσετε την αξία του φέρε μου, παιδιά. Το να είσαι στο κρεβάτι, να έχεις ρε παιδί μου χουχουλιάσει με τον πυρετό κτλ. Αυτό τώρα, άμα σε ικτήρουν κάποιοι, σε ικτήρουν. Δεν θα πω εγώ σε κάποιον να σε λυπηθεί ή όχι. Αλλά να είσαι στη φάση που να χρειάζεται να πάρεις την αντιβίωσή σου, λέω. Ναι. Πηγαίνεις, σηκώνεσαι. Δεν μπορεί να στη φέρει κάποιος. Όπως έχει συνηθίσει. Δηλαδή, μην νομίζετε ότι είναι δεδομένο ότι θα σου τη φέρνει πάντα κάποιος. Σηκώνεις όπως πονάνε τα κοκαλά σου, ολόκληρος, πηγαίνεις στην κουζίνα, παίρνεις την αντιβίωση. Ξαναπηγαίνεις, χουχουλιάζεις, αρχίζεις και τρέμεις να ανέβει ο πυρετός. Ξέχασες τη βιταμίνη. Ναι. Ξανασηκώνεσαι. Ή μετά, μόλις με το που κάθεσαι, συνειδητοποιείς ότι έχεις ξεχάσει την μπαλκονόπορτα ανοιχτή και μπάζει και τώρα είσαι τέτοιο. Ή οτιδήποτε. Αυτό το σήκω κάτσε. Μέχρι να τα κάνεις όλα αυτά, κρύωσε το τσάι. Ενώ παλιά. Μάνα, φέρε νερό. Μάνα, φέρε την αντιβίωση. Δεν προλάβαινε το μάνα γιατί ήταν κάπου στην πόρτα από πίσω στο κάσωμα και έλεγε θες τίποτα? Ήσου φτιάχνε. Να σου φέρω τέτοιο. Να σου φέρω ένα τσάι. Λες να φτιάξω και ένα τσάι. Εν τω μεταξύ, βέβαια και εσύ, εκεί που κάθεσαι στο κρεβάτι σου έρχεται η όρεξη για τσάι. Πάω να φτιάξω και ένα χαμομήλι. Χρειάζεται, παιδιά, να ξέρετε, γιατί αυτό είναι το πιο. Χαλαρωτικό. Που υγραίνει. Το άλλο είναι ξηρό. Τα τσάκια και αυτά δεν υγρώνει το λαιμό για να μπορέσει να σου φύγει το βήχας. Δεν είναι υδατώνει καλά. Ναι, δεν είναι υδατώνει. Σωστό. Λοιπόν, οπότε να εκτιμάτε την αξία του φέρε μου. Όταν έχετε κάποιον να σας τα φέρνει και να μην το θεωρείτε δεδομένο. Καλημέρα. Καλά. Καλημέρα να πω και στη Μάπησα την Μέλη, φαντάζομαι, που λέει καλημέρα Μάπες, μας λείψατε πάρα πολύ. Ένα είναι το φάρμακο για όλα αυτά. Χειμερινή κολύμβηση, ακόμη και σε ανοιχτό κολυμβητήριο. Είναι απίθανα. Ναι, αλλά αυτό τώρα θέλει ένα follow-up. Όχι να βγούμε εμείς οι ασχετίδιδες, ας πούμε, Γενάρη μήνα να πάμε να κάνουμε μπάνιο. Εγώ κρυώνω μετά και με τα ρούχα κρυώνω. Να πούμε και το χειμώνα και το καλοκαίρι κρυώνω. Εγώ μπαίνω για μπάνιο, εγώ κολυμπάω τον Αύγουστο. Αφήστε τώρα. Εσύ, εγώ δεν πιστεύω ότι κολυμπάς. Πάμε κανένα καράκι να πούμε, να βρεθούμε. Δεν πιστεύω καν δηλαδή ότι κολυμπάς. Φτάνεις, βρέχεσαι λίγο και δεν αποχωρείς. Ναι, δεν πω. Κοίτα, εγώ κολυμπούσα πάρα πολύ γιατί ήμουν μοναχοπέδι και είχαμε ένα. Ήσουν μοναχογιός και έχεις γίνει παραπέδι και έχεις γίνει ψυχογιός. Είχαμε ένα σκάφος και δεν είχα τίποτα να κάνω. Και καθόμουν να απόφευκτα και κολυμπούσα, έκανα παιχνίδια στη θάλασσα, έβρισκα διάφορα πράγματα, έκανα μακροβούτια, βαθιβούτια, έβγαζα άμμο, έβγαζα χαλίκια, έβγαζα κοχύλια. Όπου πρέπει να ήσουν μέγα σπάστης. Όχι καθόλου, δεν πήραζα κανένα. Είχα την μάσκα μου και έκανα αυτό. Έβρισκα διάφορα. Είχα την απόχη μου, είχα τα. Αυτά. Ήμουν πάρα πολύ με τη θάλασσα. Και μετά όταν μου βγήκε όμως. Φοβήθηκα ότι στο κολύμπι θα μου βγει όμως και σταμάτησα να κολυμπάω. Κοιτάξτε, ναι, και έτσι απλά μόνο μπαίνω, βρέχομαι και ξαναβγαίνω. Μπορεί να είναι και επικίνδυνο αυτό. Καλημέρα να πούμε και στην Τζούλια που λέει Δημήτρη, λέει μήπως παίρνεις στεροειδή? Γιατί η αντιβίωση δεν μπαίνει σε γρίπη και το ταμιφλού είναι αντιϊκό φάρμακο. Δεν κατάλαβα. Παίρνεις εσύ στεροειδή? Τι είναι τα στεροειδή? Σιγά μην μείνω Σβατζεντέγκερ.
Καλά, αντιβίωση κανονική, 6 φάρμακα. Η Citrocin. Θερμά περαστικά πάντως. Στεροειδή, έλαχστε και Παναγία. Καλημέρα να πούμε και στην Ελευθερία που λέει: περαστικά σας, εγώ ήμουν με πνευμονία στο νοσοκομείο από 25/12, ωραία μέρα σε βρήκε και σένα, μέχρι 3 Γενάρη, με βρήκε για τα καλά και ακόμη δεν έχω συνέλθει. Είναι αυτό που λες με τα κατάλοιπα, ρε παιδί μου, το πιο περίεργο έτσι και πιο επικίνδυνο. Είναι από τα επικίνδυνα γιατί αφήνει κατάλοιπα. Ξεκάθαρα. Καλημέρα στην Μάπησα εδώ, την Ανθούσα. Ναι, που λέει: καλημέρα, Μάπες. Τι μας κάνατε 3 μέρες τώρα. Αναγκάστηκα να ακούσω λίγο από Σφαίρα, λίγο από Τσαουσόπουλο. Δεν το ξέρω ότι υπάρχουν εκπομπές που έχουν σκαλέτα. Έλα, Παναγία μου. Όλες οι υπόλοιπες έχουν, παιδιά. Εμείς είμαστε χειρότερη εκπομπή στο ελληνικό ραδιόφωνο. Το επόμενο δευτερόλεπτο δεν ξέρουμε τι θα πούμε. Αλλά καλά δεν μας βγαίνει. 17 χρόνια τώρα. Ναι, χαμογελάμε για να κάνουμε τους άλλους να ανησυχούν. Λοιπόν, φύγαμε για τον Νίκο τον Απέργη, μια που το ζήτησε εδώ πέρα ο συνάδελφος. Ακόμη δεν είσαι καλά. Βέβαια. Από τον πυρετό. Εσύ δεν είχες έρπη. Κουβέντα. Εσύ έρπη δεν είχες. Όχι. Είχες και Είχα έρπη πριν τη γρήπη. Σε έχω φωτογραφίες με έρπη. Τριπλό έρπη. Εδώ σε έχω με έρπη. Μήπως να ξαναεξετάσουμε τα δεδομένα, μήπως μας κόλλησε όλους η Όλγα. Πάμε λίγο στην κουζίνα. Η Όλγα μπορεί από την παρέτα. Πάμε λίγο στην κουζίνα. Λοιπόν, Μάπες μου, φύγαμε για τραγουδάκι. Έχουμε εκκρεμότητες. Καταρχάς έχουμε τον Νίκο Απέργη, την Τζαμάικα. Για όλα ικανή, λέγεται το κομμάτι, για να μπαίνουμε σιγά σιγά στο κλίμα του Αγίου Βαλεντίνου. Όσοι απομείνουμε ζωντανοί. Και θέλω και 7 στα 7 μετά την μπουκα. Καλημέρα σας, Μάπες μου. Καλημέρα. Είναι η χειρότερη εκπομπή στο ελληνικό ραδιό. Είναι για να είναι. Μάπες Show εδώ. Με τον Βασίλη Βλάχο. Αριστερά μου είναι η Βασιλική Παρδάνη στη ρύθμιση του ήχου και τη ραδιοσκηνοθεσία. Και μόλις έχει έρθει και η Γοκό Φαρμάκη. Κεντρικά πάντα ο Δημήτρης Ουγγαρέζος. Εδώ στο My Radio 104,6 που παίζει τα δικά σου. Οπότε ζητήστε ό,τι τραγούδια θέλετε να ντύσετε. Με ό,τι τραγούδια θέλετε να ντύσετε το πρωινό σας και την αρχή της εβδομάδας. Καλημέρα στον Τάσο το Βουλγαράκι, αδερφέ μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, είπαμε, θα στείλουμε το ζευγάρι που. Όχι, ήταν η φίλη που είχε γενέθλια. Μπράβο, που έκλεινε τα πρώτα άντα. Μπράβο, τα πρώτα άντα και ήθελε να κάνει έξοδο σωστή. Ναι. Εκεί θα πας. Λοιπόν, θα σε φτιάξουμε εμείς. Στείλε μας και θα σε κανονίσουμε εμείς. Εντάξει, δεν θα είναι όλα κερασμένα, αλλά θα εξηγηθεί ο Τάσος. Είναι εξαιρετικό. Ένα γλυκό θα σας το βγάλουμε. Γι' αυτό και οι επιχειρήσεις του δεν είναι επιχειρήσεις. Είναι ουσιαστικά γωνιές. Γωνιές παρέας, οικογένειας που πας και νιώθεις άνετα, σαν να είσαι μέρος. Όλων ημών, γιατί και εμείς ανήκουμε. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι ανήκουμε σε αυτή την παρέα. Συζητάμε τώρα εδώ πέρα με τον Βασίλη. Μάλλον, ναι, θα σας πω το περιστατικό και θα σας πω τι σκεφτόμουν. Βλέπω τώρα TikTok λόγω της αρρώστιας πολύ. Ενώ είχα πολύ χρόνο να δω TikTok. Και βλέπω τώρα εδώ μια ιστορία. Και από συνήθεια μπήκα και έβλεπα τώρα. Και έβλεπα ένα απόσπασμα της συνέντευξης του Μίμη Ανδρουλάκη στο Στούντιο 4. Έλεγε λοιπόν κάποιες ιστορίες από τις οποίες μάλλον αφηγήθηκε κάποιες από τις ιστορίες που εξιστορεί στο βιβλίο του. Και αφορούν τον Ανδρέα Παπανδρέου. Έλεγε λοιπόν για τον Ανδρέα ότι στη μεταπολίτευση, με τα δικτατορικά, όταν έγιναν οι εκλογές, προφανώς όταν ήρθε ο Καραμαλής και συμβόλισε τη σταθερότητα και την αποκατάσταση της δημοκρατίας, όλοι ψήφισαν Καραμαλή. Όμως είχε βάλει υποψηφιότητα και ο Ανδρέας, γιος του γέρου της δημοκρατίας, και είχε επίσης επιστρέψει στην Ελλάδα για να βοηθήσει και να είναι εκεί, επίσης εξόριστος. Ενώ ο Καραμαλής και οι δύο αυτοεξόριστοι. Καλά, να πούμε ζούσαν στο εξωτερικό. Γιατί ζούσαν στο εξωτερικό λόγω της δικτατορίας. Δεν ζούσαν στο εξωτερικό για να κάνουν διακοπές. Ναι, γιατί αν ήταν εδώ θα τους συνελάμβαναν. Ναι. Απλά, ρε παιδί μου, το εξόριστος το έχουμε στη χώρα μας λίγο αλλιώς στο μυαλό μας. Με άλλα μέρη, με άλλες συνθήκες. Σύμφωνοι, ναι, απλώς. Εννοείς τη Μακρόνισσο. Ναι, να διευκρινίσουμε ότι ήταν μια άλλου τύπου εξορία από αυτή που εννοούμε ότι εξορίστηκε λαός. Αυτό είναι δικό σου. Στο δικό σου κεφάλι το έχει συνδυάσει. Δεν είναι άλλες συνθήκες. Υπάρχει μία εξορία και υπάρχει και άλλη εξορία. Δεν είναι αυτή η διευκρίνηση που κάνεις αφορά εσένα τώρα. Εσύ το έχεις συμπερδέψει. Όχι, δεν είναι ο εξόριστος. Υπάρχει ο εξόριστος αυτός και ο εξόριστος ο άλλος. Ναι, δεν είναι το ίδιο. Οι συνθήκες δεν διαφορούν. Αυτό λέω. Ναι. Λοιπόν, υπάρχει δηλαδή η πολιτική συνήθως είναι εξόριστη. Τέλος πάντων, οι πολιτικοί που είναι ήδη ηγέτες εξορίζονται από το καθεστώς το δικτατορικό. Οι άνθρωποι που είναι αγωνιστές και μετά ασχολούνται με την πολιτική, κατά τη διάρκεια τέλος πάντων, πηγαίνουν εξόριστοι φυλακίζονται. Ναι, δηλαδή. Ή για να μην φυλακιστείς, φεύγεις από τη χώρα τέλος πάντων, εφόσον έχεις τη δυνατότητα. Τέλος πάντων, άλλο θέλω να πω. Ότι περιγράφει λοιπόν ένα περιστατικό. Την επιστροφή, ότι βάζει μαζί με τους υπόλοιπους και με τον Μαύρο, τότε ο Μαύρος ήταν ο ηγέτης της Ένωσης Κέντρου, ο Ανδρέας, φυσικά βγαίνει πανψηφίου ο Καραμαλής, τον παίρνει από κάτω τον Ανδρέα και λέει θα πάω να φύγω. Γιατί περίμενε κάτι, άκουσα, περίμενε ότι θα τα έπαιρνε όλα σβάρνα που λέμε. Ότι
Το περίμενε ότι θα είναι ο Καραμαλής πρώτος, αλλά περίμενε ότι θα είναι υπολογίσιμη δύναμη μαζί με τον. Κάτω από τον Καραμαλή, αμέσως μετά θα είναι ότι θα είναι το Πασόκ. Λοιπόν, και δεν ήταν. Ήταν τρίτος και με 12% και καταϊδρωμένος μάλιστα. Και σου λέει απογοητεύτηκε πάρα πολύ. Ένας άνθρωπος που είναι πολύ κρατεός και του μπαλκονιού κτλ. Παρόλα αυτά, είχε μεγάλες μεταπτώσεις στην ψυχολογία του. Στα όρια της κατάθλιψης, δηλαδή, περιγράφει ο Ανδρουλάκης. Και λέει, ας πούμε, ότι όλο αυτό, για να το κλείσει και να το κάνει και τίτλο, ότι όλο αυτό σώθηκε από ένα ζεϊμπέκικο, ότι τον πήγαν στον Τσιτσάνι, ο οποίος μάλιστα είναι και επίκαιρος τώρα με όλα αυτά που συμβαίνουν. Πάντα πρέπει να είναι επίκαιρος ο Τσιτσάνης, για να του φτιάξουν τη διάθεση. Πάνε λοιπόν όλοι οι κομματάρχες και λένε στον Τσιτσάνι και γύρω-γύρω εκεί πέρα, το στείνουν το σκηνικό. Τραπέζια γύρω-γύρω να χειροκροτάνε τον Ανδρέα και, εν πάση περιπτώσει, διασκεδάζαν οι άνθρωποι, αλλά ήταν του κόμματος. Και μάλιστα και μια γυναίκα, λέει, ανεβαίνει σε ένα τραπέζι και αρχίζει να χορεύει κτλ. Και εκεί ο Ανδρέας αρχίζει να παίρνει λίγο τα πάνω του να διασκεδάζει που δεν ήταν καλά και παίζει της Γερακίνας γιος. Μα εγώ δεν ζω γονατιστός, είμαι της Γερακίνας γιος. Και χορεύει ένα φοβερό ζεμπέκικο, σηκώνει το όλο το μαγαζί στον αέρα. Ο Τσιτσάνης του υποκλίνεται μαζί με το μπουζούκι του και εκεί σου λέει, αναθάρισε ο Ανδρέας και είπε, θα κάτσω. Και ο Βασίλης δεν τα μπορεί αυτά τα συμβολικά. Δεν του αρέσουν. Ξέρασα βατράχια. Λοιπόν, λέω λοιπόν ότι εντάξει, δεν πειράζει. Δηλαδή θέλω να πω ότι μερικά πράγματα που συμβολίζουν κάποια πράγματα δεν είναι κακό να υπάρχουν. Εσύ μην τα ενστερνίζεσαι. Λέω ότι, εγώ σου λέω το μισό να συνέβη από αυτό. Και εν πάση περιπτώσει να μην συμβολίζει και τίποτα. Μάλλον συμβολίζει πολλά, αλλά να μην συμβολίζει τίποτα για σένα. Άστο να υπάρχει, κακό δεν κάνει. Δηλαδή, το έλεγα και για τον Νταλάρα τώρα. Ότι είναι καλό να υπάρχει ο Νταλάρας, ακόμη και αν ο ίδιος ο Νταλάρας δεν το καταλαβαίνει αυτό. Καταλαβαίνεις τι λέω? Δηλαδή, να αποδομήσουμε τον έναν, να αποδομήσουμε τον άλλον. Τον τρίτον τον αποδομεί ο εαυτός του ίδιος. Με μια βλακεία μπορεί να πει ή να κάνει. Γιατί είναι και έτσι και η εποχή. Λίγο cancel ο ένας, λίγο αυτό ο ένας. Να μείνει και κάτι, λέω. Ξέρω εγώ. Από τα αντικειμενικά, όχι τώρα το. Πάντα μένει κάτι. Τι μένει? Δηλαδή, η πνευματική ζωή του τόπου. Ναι. Δεν θα σου πω τώρα, μην μου πεις τώρα για το αν θεωρώ τον Νταλάρα και τσακώνω τον Νταλάρα. Ναι. Πώς εκπροσωπείται? Δηλαδή, βλέπεις ο ένας μετά τον άλλον, πέφτουνε, άλλος με δική του υπαιτιότητα, άλλος τον αποδομούν τα social media, άλλος η δημοσιότητα. Δεν έχει μείνει και τίποτα. Παλιά ήταν, ρε φίλε, είχαμε ποιητές, είχαμε ζωγράφους, είχαμε λογοτέχνες. Άστα το, είχαμε ηθοποιούς με κάκαλα. Σύμφωνοι. Και ακόμη υπάρχουν όλοι αυτοί οι άνθρωποι που αναφέρεις. Το θέμα είναι ποιους βλέπουμε προς τα έξω. Τώρα για το Γιώργο Νταλάρα, που λέει συγκεκριμένα, δηλαδή, εμένα δεν μου έκανε ούτε εντύπωση η αντίδρασή του, ούτε έπεσε από τα σύννεφα και κάπως το περίμενα. Δηλαδή, δεν μου κάνει εντύπωση να έχει αυτή τη γνώμη για αυτό το κομμάτι της δουλειάς των δημοσιογράφων, για το οποίο και εγώ δεν έχω την καλύτερη γνώμη. Δηλαδή, νομίζω ότι κάπως έχει εξελιχθεί αυτό με τα καραούλια και τα πεσήματα έξω, το ποιος θα φέρει σε πιο δύσκολη θέση αυτόν που ρωτάει, ας πούμε. Χωρίς κανένα άλλο. Αυτό όμως δεν είναι ευθύνη. Δεν θες να τα λέμε, παιδιά. Των εργαζόμενων. Των δημοσιογράφων. Είναι ευθύνη των αρχισυντακτών. Και των εκπομπών, ακριβώς. Που του λένε, πήγαινε, φέρε, ρώτα αυτό. Ακριβώς. Και των παρουσιαστών. Όλοι μαζί συμμετέχουν σε αυτό. Ακριβώς. Αλλά όπως και να έχει, οποιανού ευθύνη και να είναι, δεν μου κάνει εντύπωση που ο Γιώργος Νταλάρας έχει αυτή την άποψη. Ναι, όλη η συζήτηση έγινε για το προσβλητικό του πράγματος. Το ότι είστε κοτοπουλάκια και ότι δεν τρέπεστε και θα έπρεπε να ντρέπονται οι θείοι σας και οι γονείς σας για αυτό που κάνετε αυτή τη στιγμή. Κοίταξε, γονείς δεν αναφέρθηκαν. Πατεράδες, θείοι, παππούδες. Οι πατέρες τι είναι? Όχι, θέλω να πω θεία, μάνα, γιαγιά δεν υπήρξε στην κουβέντα. Ήτανε ο μπαμπάς να σου πει, ο θείος να σου πει και ο παππούς να σου πει. Πήγες τώρα και το πήγες ένα βήμα παραπέρα. Δεν το πήγα, λέω. Τι παρατήρησα, τι υπόθηκε, γιατί υπόθηκε 2-3 φορές. Δεκτών. Λοιπόν, μάπες μου. Παύση, πάμε στη Γογό. Αλλά συγγνώμη, δεν μου κάνει εντύπωση, γιατί δεν είναι ένας άνθρωπος που συμμετέχει, οπότε να τον νοιάζει και ο απόϊχος ή να τον νοιάζει τι θα πει στο event που θα βρεθεί μεθαύριο, στη συνέντευξη τύπου αντιμεθαύριο και ούτω καθεξής. Μα μπορεί να μην τον νοιάζει αυτό. Μπορεί να τον νοιάζει να θέλει να προσφέρει όντως. Δηλαδή να το κάνει για να προσφέρει στην κοινωνία. Θεωρεί δηλαδή ότι λειτουργεί ως νουθεσία αυτό που κάνει. Δεν θέλουμε τότε. Βάλ' τον εμόρε που τον έχω εδώ πέρα. Και αρλούμπες με τη Γογό Φαρμάκι. Μπράβο Φέδων. Σταμάτα. Όπα, πάει, ναι. Ωραίος ο Φέδων. Έλα Φέδων. Καλημέρα, μάπες μου. Τι κάνεις? Καλή εβδομάδα. Τώρα τι κάνω? Έχει μουδιάσει το πόδι μου έτσι όπως κάθομαι και δεν μπορώ να αλλάξω. Άλλη ασθένεια μας κουβαλάει τώρα. Θα παραλύσουν τα άκρα μας. Λοιπόν, θέλω να φέρεις τη σκαλέτα σου τούμπα
Και να μας ξεκινήσεις από τον Νταλάρα, και μια που το είπαμε να μην το πηγαίνουμε. Αυτό με μπέρδεψε, ξέρεις. Μπέρδεψες τώρα. Τώρα πώς θα γίνει αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω πού να ξεκινήσω. Να πούμε ότι στο μεσοδιάστημα ότι κέρδισα και το φλουρί του My Radio. Ναι! Τώρα αυτό. Εγώ να ξέρετε δεν το είχα σε πολύ Δεν καλό. ξέρεις πώς έκανα. Άνοιξα. Καλά, περίμενα να το κερδίσω εγώ. Παιδί μου, εμείς λέμε leader εδώ για πλάκα. Κάθεσαι και λες leader μπροστά στους άλλους και νομίζουν ότι είμαστε και τίποτα σοβαροί. Δεν κατάλαβα. Ζηλεύουνε, παιδί. Γι' αυτό έπεσε και έπεσα εγώ με 38,5. Μας φάγανε, 39 και 9 να Ο πούμε. leader είσαι. Γι' αυτό με φάγανε. Ανοίγω το δικό μου το κομμάτι, παιδιά. Μιλάμε. Το ξέσκισα κυριολεκτικά. Δεν είχε το φλουρί μέσα, δεν είχε ουσία για μένα. Μετά τελείωσε. Ήθελα να φύγω. Μα το Θεό να πω καλή νύχτα και να φύγω. Συγγνώμη, τι συνοδεύει αυτό, Δημήτρη μου, το φλουρί? Θα σου πω εγώ τώρα τι συνοδεύει. Μετά μου δίνουν τα κομμάτια τα δικά σας, γιατί δεν ήρθε κανένα σας, να το πούμε γι' αυτό. Ήμασταν Ήμασταν άρρωστοι καλά να μια κεράσουμε και αυτό τους λέω. άλλους. Και έβηχα και με κοιτούσαν κιόλας. Και ανοίγω, παιδιά, του leader το κομμάτι ήταν πάνω-πάνω. Και με το που το ανοίγω, αρχίζω να τσιρίζω και νόμιζα ξέρεις τι έγινε. Και λέω leader το βρήκε, παιδιά το βρήκε. Και εγώ να είμαι τώρα ήταν η πρώτη βραδιά. Η πρώτη βραδιά που είχα 40. Και εγώ τον παίρνω FaceTime. Και είμαι γυμνός και έτοιμος να μπω στο μπάνιο. Η πρώτη βραδιά και η πρώτη μέρα ολόκληρη είναι οι πιο δύσκολες. Η δεύτερη, μάλλον, μέρα ολόκληρη. Ακριβώς. Προσέχοντας να μην γλιστρήσω και με βρουν εκεί πέρα σαν τον Έλβη στη Χέστρα. Ναι. Και λέω τώρα και να έχω και το τηλέφωνο να χτυπάει από τη Χοχό ότι κέρδισα το φλουρί. Εδώ πέρα δεν ήξερα αν θα τη βγάλω την επόμενη ώρα. Ναι, αλλά δεν χάρηκες που ήσουν τόσο τυχερός με στην Όχι, ατυχία σου. Δεν μπορούσα να χαρώ εκείνη την ώρα. Αυτό προσώσω όταν με πήρες 7 τηλέφωνα. Και πήρες και 2 δωράκια. Λοιπόν. Το ένα το θέλω. Α, 2 δώρα. Γιατί, πολύ ωραία δώρα κέρδισε. Μια καφετιέρα Μόρις. Ναι, τη vintage, αυτή την ωραία, τη ρετρό, Ναι. Ναι, και ένα ταξίδι. Ναι, 3 ημέρες θα πας κάπου κάτω. Τη vintage, τη ρετρό. Κάπου κάτω, μα για κάπου. Μα για κάπου κάτω για 3 ημέρες ήμουν. Ακριβώς το Χριστό. Εντός Ελλάδας. Τώρα αυτό εντός Ναι, εκτός. ναι. Χώμα είναι τώρα. Για ένα Πού θα άτομο. πιάσει. Λογικά για 2. Πάρε και τον Κούπερ μαζί, κάνε το 3 Λογικά εσύ. για 2 τώρα. Αποκλείται το εμπορικό μας να εξηγήθηκε. Όχι, όχι, για 2 άτομα πιστεύω θα είναι. Δεν ξέρω. Globetrotters είμαι. Δεν ξέρω. Πάντως ένιωσα πολύ τυχερή που μια εβδομάδα είχα το φλουρί στη τσέπη μου. Το είχα πάρα πολύ ανάγκη πάντως να έρθω στο Μεξικάνικο και να φάμε και να πιούμε μαργαρίτες και να φάμε. νόμιζα το φλουρί. Το φλουρί δεν το έχω σε υπόλοιψη. Άστο, δεν. Συνήθως όταν το πετυχαίνω δεν. Παιδιά, είδα ένα story χθες του Βασάλου που λέει το έκτο μου φλουρί. Ναι, ο Βασάλος από την. Γίνεται. Ναι, Κολλιέ θα κάνει. Από την πρωτοχρονιά. Παιδιά, είναι μερικοί. Έχουμε εμείς μία πάνω στη δουλειά στο Πάμε Δανάη, δημοσιογράφο. Η Κατερίνα είναι νιου. Κόψαμε 3-4 πίτες και μιλάμε τώρα για πίτες όλης της εκπομπής. Τώρα παραγωγές και τέτοια, πολλά άτομα θέλω να πω, όχι το γραφιάκι μόνο. 3 φλουριά κέρδισε. Έλα ρε. Αλλά αυτό με τα φλουριά και εγώ δεν το έχω σε καλό. Δηλαδή, εμείς είχαμε στη μεγάλη την πίτα 3 φλουριά. Ένα κέρδισε ο Μίχας, ο Κακομοίρης ήταν άρρωστος, ούτε να το πάρει. Ένα κέρδισε η Κατερίνα, αρρώστησε μετά. Ένα κέρδισα εγώ, αρρώστησε μετά. Τι κέρδισες, πήρες κανένα δωράκι. Κάτι είχε και ήταν κάτι της, το είχε. Μπράβο. Δώρα είχε. Ναι. Εμάς εξηγήθηκε η Ελένη, παιδιά, να λέμε. Ποια Ελένη? Έτσι, Τι σας έδωσε? Πόσα? Δεν μπορώ να σας πω τώρα. Όχι οικονομικό, Ότι τέλος τα πάντων, φλουριά εξηγήθηκε. τα επιμελήθηκε η Ελένη. Μπράβο της. Αυτό. Πάντως θα είναι καλόγουστο, ό,τι κι αν είναι. Όχι 1 και 2, 17 φλουριά. 17 φλουριά και Αυτό εμείς με σημαίνει 3. 17 δώρα. 17 φλουριά, όλα η Μενεγάκη. Θα πάω στη Δανάη, μετά θα γίνει χαμός. 3 φλουράκια εμείς. Να πούμε αλήθειες. 17 η Ελένη και 3 εμείς. Ναι, να τα πούμε αυτά να ακούγονται κάποια στιγμή. Εδώ μιλάμε για παραγωγάρα. Η Ελένη σου λέει. Σου λέει Δεν μίλησα εξηγήθηκε για η Ελένη παραγωγή. τώρα. Α, η ίδια Η η Ελένη. Ελένη. Σε παρακαλώ. Έλα, πάμε, Έχεις πες. δει πώς τη λένε την εκπομπή? Την έχεις δει την εκπομπή πώς τη Ναι, λένε? βλέπω και το leader μου Σε που είναι ωραίος παρακαλώ εκεί. τώρα. Ανάμεσα στις Πού τον έχεις δει? γυναίκες. Στους τίτλους ούτε το όνομα, ούτε η φάτσα, ούτε τίποτα. Η εκπομπή λέγεται Ελένη, period. Βλέπω τον ίδιο το leader. Λοιπόν, όταν λέει τα παιδιά, αστιάκια του. πάμε τώρα στα Λοιπόν, gossip, έλα. Να πω μήπως αυτό για τον Νταλάρα που τώρα το πιάσατε Πάμε και εσείς το Νταλάρα, θέμα ναι. πριν. Ναι, Γιατί ναι, ναι. πραγματικά έχει γίνει χαμός με το Σωστά. Σαββατοκυριακό και πιστεύω θα γίνει χαμός. Δηλαδή και Τώρα όλη την ξεκινάνε, εβδομάδα. Ναι, ρε, τώρα Δημήτρη. ξεκινάνε καθημερινές εκπομπές. Εδώ θα γίνει τώρα. Θα χαμός. γίνει χαμός και το ξεκίνησε δηλαδή στα Ματίνα το πρωί που το είδα. Τέλος πάντων. Άρα η εβδομάδα ξεκινάει. Χιόνια παγετός, Ναι. γάμος ομόφυλων ζευγαριών, δηλώσεις Νταλάρα σε δημοσιογράφους. Όχι γάμος ομοφυλών, αυτό είναι όταν θα ξαναψηφιστεί, πιστεύω πια. Το κόψαμε τώρα αυτή τη βδομάδα. Φέτο τώρα, σήμερα θα παίξει πολύ σπέτσα. Σωστά. Ναι. Συγγνώμη. Ναι. Μπορεί να λυγική επανέλθει αέρα. αυτό. Δεν θα επανέλθει. Εντάξει. Χαμός. Τέλος πάντων, παιδιά, πανικό έχουν προκαλέσει οι δηλώσεις πάλι για άλλη μια φορά, μάλλον του Γιώργου Νταλάρα. Κάποιοι τάχθηκαν υπέρ του, κάποιοι όχι. Υπέρ του, ας πούμε, τάχθηκε η Ναταλία Γερμανού, καθώς είπε. Η οποία είχε στείλει κάμερα. Ναι, είχε στείλει κάμερα και είπε μάλιστα ότι έχω την αίσθηση σε λίγο παραπάνω από τα μισά ελληνικά σπίτια αυτή τη στιγμή έχουν σηκωθεί όρθιοι και χειροκροτούν τον Γιώργο Νταλάρα για κάποιο λόγο. Είπε εντάξει τη γνώμη του Γιώργος Νταλάρας. Κατά τη δική μου γνώμη, καλά έκανε και τοποθετήθηκε, απλά δεν μίλησε σωστά. Τοποθετήθηκε. Ναι.
Απλά δεν μίλησε, δεν είπε ωραία πράγματα. Δηλαδή, ο τρόπος, ναι, δεν ήταν σωστός και ευγενικός απέναντι στους δημοσιογράφους που είχαν πάει εκεί. Και επίσης τώρα αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Τα παιδιά που έχουν πάει εκεί, οι δημοσιογράφοι δηλαδή, δεν έχουν πάρει εντολή από το διευθυντή τους αρχισυντάκτες. Τι να ρωτήσουν. Ναι. Άρα, και πόσο να επιμείνουν και πώς να επιμείνουν. Εδώ εσύ, όταν έρχονται δημοσιογράφοι από κάτω, δεν σε πιέζουνε. Ναι. Μιλάς. Εγώ είμαι επαγγελματίας της τηλεόρασης. Ο Γιώργος Νταλάρας είναι μιας γενιάς και μιας τέχνης, θέλω να πω, που δεν έχει σχέση με. Ούτε καν με την τηλεόραση, με την έννοια του να δίνει συνεντεύξεις και κάθε 3 και λίγο να πρέπει να θυμάται τι είχε πει προχθές και αντιπροχθές και μετά να του απαντάει ο Βασίλης και να πρέπει να απαντήσει στο Βασίλη. Αυτήν την πρακτική του πώς έχει εξελιχθεί η τηλεόραση τώρα δεν είναι ούτε υποχρεωμένος, ούτε μπορεί ο άνθρωπος να την προφτάξει. Εγώ έτσι νομίζω. Ούτε και θέλει, αν με ρωτάς. Ούτε και θέλει κιόλας, ναι. Και βρέθηκε ξαφνικά σε αυτόν τον κικαιώνα, γιατί όλα αυτά ξεκίνησαν με δική του πρωτοβουλία. Έδωσε αυτή τη συνέντευξη στον Νίκο Συρίγο. Μπράβο στον Νίκο Συρίγο, βέβαια, γιατί είναι επιτυχία, αλλά κάπου θα την έδινε. Μπράβο που την πήρε ο Συρίγος. Γιατί έχει ο Νταλάρας κυκλοφορήσει ένα καινούριο άλμπουμ το οποίο δεν ακούγεται πουθενά. Λέγεται Πειράζοντας τον Νταλάρα. Μάλιστα. Και αυτό, με αφορμή αυτό το άλμπουμ έδωσε εκείνη τη συνέντευξη. Η αλήθεια είναι πως ο Νταλάρας είναι ο Νταλάρας, δεν κρατιόταν. Εδώ μπαίνει και ο Γρηγόρης που είπε ο Αρναούτογλου, ότι ο Νταλάρας είσαι. Άμα δεν έχεις να πεις κάτι. Ουσιαστικά την ουσία λέω τώρα. Ναι. Άμα δεν έχεις να πεις κάτι καλό, μην λες τίποτα. Ήθελε και τώρα και ο Νταλάρας να πει. Να αφήσει τις αιχμές του. Να πούμε μια αλήθεια τώρα. Βέβαια και ήθελε. Και βεβαίως. από εδώ και από εκεί και προς τον. Μετά μπήκαν οι δημοσιογράφοι. Κολλάνε στα λεγόμενά του το Ρέμο, κολλάνε τον Αργυρό. Δεν μίλησε ποτέ για όλους αυτούς. Τουλάχιστον για κακά. Είπε κάποια πράγματα για τις επιλογές τους, για τα τραγούδια, για τους συνθέτες. Ναι, δεν είπε ονόματα ποτέ. Τα χάμπουργκερ και τα αυτά δεν τα είπε με όνομα. Όχι. Τα κολλάει κατά την προσφυγή. Μια μικρή παρένθεση σε αυτό. Ξεκίνησε εκεί εντωμεταξύ μια συζήτηση πάλι από δημοσιογράφους και εκπομπές για το πώς μπορεί να γίνει οικονομική ανάγκη σε ένα καλλιτέχνη να κάνει μια τέτοιου είδους διαφήμιση. Εντωμεταξύ, αυτά που έθιξε ο Γιώργος Νταλάρας, η άποψή του και καλά κάνει, δεν αφορούν αυτή την περίπτωση. Αφορούν περιπτώσεις όπου κάποιος, σαν επιστέγασμα της δημοφιλίας που έχει από το τραγούδι, πάει και χτυπάει μια τέτοια διαφήμιση με πολλά χρήματα. Δεν έχουμε παραδείγματα τραγουδιστών που επειδή δεν είχαν δουλειά φέτος στην πίστα ή κάπου, ας πούμε, δισκογραφία, να πήγαν να έκαναν μια διαφήμιση, ας πούμε, για να βγάλουν τα προς το ζήν. Έχουμε παραδείγματα ανθρώπων που επειδή είναι στην κορυφή, να βγάλω και ένα μπέργκερ ή να βγάλω ένα αφρόλουτρο ή ένα άρωμα, δεν ξέρω τι. Επίσης, συνήθως η διαφήμιση έρχεται όταν είναι στην κορυφή. Επειδή είσαι στην κορυφή. Δεν έρχεται όταν είσαι στα ζήτητα. Αλλά εν πάση περιπτώσει καταλαβαίνω τι λες απόλυτα. Μπορεί να είναι μια άλλη. Να ασχοληθεί, ρε παιδί, με τηλεμάρκετινγκ, ας πούμε, ξέρω εγώ. Τηλεπόληση, ξέρω εγώ. Ωραία. Εν κατακλείδη, αυτό που έγινε είναι ότι. Όχι, τελειώσα. Αυτό, ναι, όχι, απλά να συμπληρώσω, Δημήτρη, επειδή είπα για την Ναταλία Γερμανού, το ανέφερε και η ίδια ότι είπε: δεν θέλω να βγάλω την ουρά της δικής μας εκπομπής απ' έξω, γιατί και εμείς στείλαμε κάμερα. Απλά επειδή δεν το είπα προηγουμένως, μην φανεί ότι δεν το ανέφερα. Όλο τους τελευταίους μήνες, όλο παραδέχεται μια κουτσουκέλα. Που όλοι οι άλλοι που την κάνουν είναι κακή τηλεόραση, αλλά η Ναταλία, επειδή την παραδέχεται, είναι το περνάμε αβαβά. Ναι, αυτό λίγο παρατηρώ. Εγώ λίγο αυτό. Δηλαδή, όντως και μπράβο της. Μπράβο της που το λέει. Αλλά τελικά το λέει το ένα, το λέει το άλλο, το λέει το τρίτο. Δεν διαφέρει τίποτα από όλους τους άλλους. Μπορεί να διαφωνούσε για να πάει κάμερα. Απλά εκείνη. Τι λες, παιδί? Δεν πάει κάμερα. Απλά εκείνη το παραδέχεται. Δηλαδή, η μόνη διαφορά από όλους τους άλλους που κάνουν το ίδιο πράγμα, δηλαδή που έστειλαν, ας πούμε, στην προκειμένου κάμερα στον Νταλάρα, είναι ότι η Ναταλία το αφουγκράστηκε από το Twitter ότι πάει να γίνει λαλακία και την άλλη μέρα το πήρε πίσω. Ναι, και είπε, ας πούμε, καλώς και μας έκραξε. Ακριβώς. Εν τω μεταξύ, ο λόγος για τον οποίο πήγαν οι δημοσιογράφοι και από την Ναταλία και από όλες τις υπόλοιπες εκπομπές που ήταν για να ρωτήσουν τον Γιώργο Νταλάρα τη γνώμη του για τις αντιδράσεις που είχε η γνώμη του σε μια συνέντευξη. Τάπου άνθρωπος, τελείωσε. Δεν θα βγαίνει κάθε μέρα μπροστά σε μπάνερ, ας πούμε, του ενός και του αλλού που κάνει event. Εντάξει, να λέει και να κάνει follow-up. Μία στο εκατομμύριο να έδινε μία απάντηση, κατάλαβες. Οπότε σου λέει γιατί να τη χάσουμε την ευκαιρία να μας μιλήσει. Γιατί δεν είναι και ένας άνθρωπος που πηγαίνει. Ναι, αυτό λέω. Μία στο εκατομμύριο σου λέει. Ναι. Αυτό που έγινε είναι ακριβώς αυτό. Ότι μπήκε στα νέα δεδομένα της τηλεόρασης, αυτά τα ανθρωποφαγικά, αυτά που έλεγα και το πρωί, ότι αποκάλυψαν στη μητέρα του Γιώργου Αγγελόπουλου το λόγο για τον οποίο νοσηλεύεται, ότι δεν πάει καλά η υγεία της και ότι ο γιος της παντρεύεται έχοντας στο μυαλό του να τον δει γαμπρό πριν πεθάνει. Και ακολουθούσαν κάμερες στην εκπομπή με την κηδεία, ας πούμε. Εντάξει. Αυτή την τηλεόραση ζούμε λοιπόν, μια τηλεόραση που φοβόμαστε. Στο πλαίσιο αυτό δόθηκαν εντολές στους εργαζόμενους αυτούς να πάνε
Και καθόλου, έχει δίκιο ο Βασίλης, καθόλου κακομοιριά δεν υπάρχει εδώ. Είναι εργαζόμενοι άνθρωποι, τους έδωσαν αυτές τις εντολές, ο επικεφαλής τους να πάνε να βρουν τον Νταλάρα και να το ρωτήσουν αυτά τα πράγματα. Εκείνος πήγε στην αρχή να το αποφύγει, πήγε δεύτερη να το αποφύγει, τους έριξε ένα χέσιμο και τώρα καθόμαστε και συζητάμε το ξέσπασμα Νταλάρα. Και λέω εγώ, για να επιστρέψω στο πρώτο. Πάντως, συγγνώμη Δημήτρη, ήταν λες και πραγματικά ήθελε να τα πει από την ψυχούλα του. Δηλαδή, κρατιόταν και μετά λες και ήθελε όντως να τα πει. Και λέει, αφού τώρα με πιέζετε, ορίστε. Ναι, όντως ήταν από τις πιο αφιλτράριστες αντιδράσεις που έχουμε δει, χωρίς να γίνεται, ας πούμε, μέσα στο πλαίσιο του κι αύριο τι. Δεν τον νοιάζει τον άνθρωπο κι αύριο τι, ή αν θα σχολιάσει θετικά στο Μάπε Show, στην εκπομπή της Γογός ή οπουδήποτε. Γιατί σκεφτείτε ότι αυτός είναι ο Νταλάρας. Θέλω να πω ότι όλο αυτό το έχουμε περάσει όλοι κάποια στιγμή. Θα μου πείτε, τώρα που ακούτε Μάπες και θα πείτε χεστήκαμε. Ναι, σωστά. Λέω ότι έτσι είναι η τηλεόραση που αυτό το ζόρι, την πίεση, το κάμερα κάτω από τη δουλειά σου, κάμερα κάτω από το σπίτι σου, κάμερα στο δρόμο για μία εβδομάδα, επειδή κάποιος είπε κάτι και μετά αντίδρασε κάποιος άλλος και μετά έκανες το λάθος να πεις και εσύ τη λαλακία σου. Και να γίνει όλο αυτό και να σε κυνηγάνε και να πέφτεις για ύπνο και να λες Παναγίτσα μου, άντε να περάσει πια. Γιατί ασχολούνται τόσο πολύ. Δεν έχει σχέση τώρα αυτό με τη δουλειά μου. Είπε κάτι η Ζήνα, λέω τώρα. Ναι. Γιατί πρέπει μια εβδομάδα τώρα να τρέχουν από πίσω μου και αυτό το πράγμα. Καταλαβαίνετε ότι αυτό εγώ δεν είμαι ο Νταλάρας. Βέβαια, εγώ επειδή ακριβώς δεν είμαι ο Νταλάρας, μπορώ να το διαχειριστώ διαφορετικά. Αλλά σε κάθε περίπτωση ο Νταλάρας τους ξέχεσε κιόλας. Ναι. Όχι, που δεν είναι ούτε ο Ουγγαρέζος ούτε ο Νταλάρας εντωμεταξύ. Ο τρίτος, εκεί να δείτε. Πρέπει απλά να σκύψει το κεφάλι και να κάθεται να τους τρώει. Μέχρι να προκύψει ο επόμενος και να ασχοληθούν με τον επόμενο και να αρχίσουν να κυνηγάνε τον επόμενο. Πρέπει, παιδιά, να ασχολούνται 2 μέρες. Τέλος. Μετά τις 2 μέρες δεν πρέπει να ξανασχολούνται. Γύρω στις 3 ισχύει. Μέχρι να κάνεις το λάθος. Μέχρι να. 3 είναι. Όχι, λέω, άκου να σου πω. Είναι ο κανόνας των 3 ημερών. Απλά είναι μέχρι να κάνεις το λάθος να ξαναπαντήσεις ή να απαντήσει κάποιος άλλος. Και μετά βγήκε ο Αργυρός, είπε τη μαλακία του, γιατί είπε μια μαλακία ο Αργυρός. Ξεκάθαρα μια μαλακία. Το είμαι ένα τίποτα μπροστά στο Γιώργο Νταλάρα. Πήγε τώρα να κάνει, να πει τώρα. Δηλαδή πραγματικά, ό,τι να είναι. Άμα αγόρι μου νιώθεις έτσι, πήγαινε, λύσου το κάπου. Μίλα με κάποιον, τους φίλους σου. Αν νιώσεις υποδέστερος, κανένας δεν είναι υποδέστερος κανενός. Κανένας δεν είναι τίποτα μπροστά σε κανέναν. Κανένας δεν είναι τίποτα σε κανέναν. Δηλαδή πήγες να πεις τώρα τη βλακεία για να αποφύγει εκείνος το σούσουρο των γύρω-γύρω, μην απαντήσει ο Νταλάρας και έχει άλλα. Σου λέει: εγώ χαίστηκα τώρα. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς μια χαρά τα έχω πάει. Γιατί? Λάθος όμως, λάθος μήνυμα. Εγώ καλά έγραψα και στο YouFly, έγραψα να πας να φας τα χαστούκάκια σου. Αυτά που έτσι, όπως το θέτεις, να πας στον κύριο Νταλάρα να τους δεις να σε φαπώσει. Ενώ στο Ρέμο, όταν πήγαν οι κάμερες, δεν είναι τίποτα. Ο Ρέμος είναι παλιά αυτή, δεν είναι κανένας χθεσινός. Μπορείς να πεις σέβομαι τη γνώμη του όποια και να είναι και προχωράς, πας παρακάτω. Δεν χρειάζεται, ας πούμε, όλο αυτό αυτό, δηλαδή, νομίζω ότι οι Γερμανού και ο Αργυρός ταυτίστηκαν αυτές τις μέρες κάπως. Για να το κλείσουμε και στην κατάσταση της τηλεόρασης. Είναι έτσι. Εγώ τις προάλλες είμαι τη Δευτέρα που ήμουνα σε ένα event και με ρωτάνε, προσέξτε τώρα σειρά. Τα μεταγραφικά. Πού θα είμαι του χρόνου στην τηλεόραση. Γενάρη μήνα. Ναι. Τα γκομενικά μου, αν θα παντρευτώ. Βεβαίως. Νταλάρας, καπάκι το ένα μετά το άλλο. Όρθιοι σε ένα μπάνερ μπροστά τώρα. Ομόφυλα ζευγάρια. Η ψυχή του καθενός. Πρέπει να πάρετε τους καρικλίτσα να τα πείτε. Η ψυχή του καθενός, ο σκοπός, ο άνθρωπος που θέλει να κάνει οικογένεια. Εκεί να τα λύσω όλα. Μετά τα γκομενικά μου και μετά τα επαγγελματικά μου και μετά τον Νταλάρα. Και καπάκι, πάω να φύγω και πετάγεται ένας από το Star, ένα παιδί, και μου λέει. Όχι, παιδί μου. Νεαρός εννοώ. Και μου κάνει, ακούστε τώρα από αυτή τη μαλακία πόσο μπορεί εγώ να βρίσκω τον πελά μου. 6 μήνες, όχι τώρα. Ελένη Μέγκα. Έτσι. Γι' αυτόν δεν ήταν τίποτα. Ναι. Τίποτα. Πέταξε μία παρόλα. Εντάξει. Εμένα, ανάλογα με το τι θα απαντούσα, μπορούσε να μου καταστραφεί η χρονιά. Ναι. Να με φωνάξουν στο κανάλι για να μου πούνε τι Ελένη, να με φωνάξει η Ελένη, αν έλεγα το αντίθετο, να μου έλεγε ποιος έφερε στο Μέγκα. Και να έχω τέτοια θέματα. Για ένα ζήτημα το οποίο δεν τίθεται. Για στην εκπνοή που του ήρθε τα λουνού ή του που αρχισδάκτη του να με ρωτήσει αυτό το πράγμα. Σου λέω εγώ δεν έχω να χάσω. Φυσικά Ελένη, για να απαντήσω και λέω να μην ζητώ γιατί δεν απαντάω. Φυσικά Ελένη, έτσι. Όντως στο Μέγκα ήρθα λόγω της Ελένης και για την Ελένη και 3 χρόνια στην Ελένη. Αυτά. Αλλά λέω, ελαφρά την καρδία, το πετάει. Και πρέπει εγώ τώρα, άντε να το μαζέψω. Δημήτρη, εκείνος δεν έχει να χάσει κάτι, κατάλαβες. Ή θα πάρει μια ωραία δήλωση από εσένα. Αυτό ναι. Άρα, το παιδί λοιπόν, δεν. Αυτό λέω πώς έχει γίνει η κατάσταση. Έρχεται λοιπόν ένας Νταλάρας που έχει το κύρος να το κάνει αφενός. Αφετέρου είναι άμαθος σε όλο αυτό. Του τα σκάνε έτσι και εκεί δεν χρωστάει. Θα τους βρίσει. Μετά μπαίνει ο καθένας και λέει τη γνώμη του για τον Νταλάρα. Και λέει για τον Πανούση και λέει για το αυτό, για το έτσι, για τη συναυλία. Αυτά είναι άσχετα, παιδιά. Μπορεί να έχετε δίκιο, μπορεί να έχετε άδικο. Αλλά στο συγκεκριμένο το προκείμενο που συζητάμε δεν έχουν καμία σχέση. Καμία δουλειά δεν έχει αυτή η κουβέντα, όχι.
Και ούτε μπορεί να αποτελέσει αφορμή, ας πούμε, για να ανοίξουμε άλλα και να πει και ο καθένας τα αποθυμένο του. Ακριβώς. Τέλος πάντων, πάμε. Συνεχίζουμε με την αγαπημένη μας Face Κορδά. Ναι! Μίλησε χθες στην κάμερα του, χαμογέλα και πάλι και μεταξύ άλλων. Παραμίλησε, ναι. Και ήταν και έτσι. Η οποία δεν μιλάει εύκολα, ναι. Εντάξει, επειδή και με τη ΣΥΣ έχουν πολύ καλή σχέση, προφανώς γι' αυτό. Στον κύριο Λυσέα, από ό,τι άκουσα. Μίλησε. Όχι καλέ. Ποιο? Στην ώρα την νομίζω. Στην ώρα μίλησε. Νομίζω στην ώρα. Στην ώρα την Καούρη. Ναι. Μεταξύ Την άλλων, οποία, παρεπιπτόντως να πω. κέρδισε το φλουρί. Όχι, δεν ξέρω. Είναι πάρα πολύ ωραίο όταν την έχετε εκεί στο πάνελ του χαμογέλα να τη βγάζετε. Πιο συχνά, μου αρέσει πάρα πολύ η φίλη μου. Μπράβο. Μεταξύ άλλων, λοιπόν, μίλησε για την αλλαγή της ώρας στην εκπομπή της και είπε ότι δεν ήταν δική της απόφαση, ότι ήταν απόφαση. Δεν ήταν δική της απόφαση βασικά, ότι ήταν του καναλιού. Λογικό δεν είναι αυτό. Τι νόστο δεν. Ναι, αυτό λέω. Δηλαδή, τι θα έλεγε η ΦΕΗ, αλλάξτε μου ώρα. Λίγο το ρίξε στο γενικότερο προγραμματισμό. Ναι, φαντάζομαι είπε ότι εξυπηρετούσε το πρόγραμμα. Η ερώτηση ήταν η εξής. Δικαιώθηκες από την αλλαγή ώρας? Και απάντησε εκείνη. Τι να δικαιωθώ? Δεν ήταν δική μου επιλογή. Ήταν του καναλιού. Ακριβώς. Και εξυπηρετούσε τον προγραμματισμό του καναλιού γενικότερα. Δεν με βρήκε αντίθετη, είπε, αλλά δεν ήταν, ας πούμε, δικιά μου πρωτοβουλία. Ναι, και είπε ότι δεν ήταν κάποια μεγάλη αλλαγή. Δηλαδή δεν είναι από πρωί ότι πήγα βράδυ. Ακριβώς. Τώρα μια ώρα πάνω, μια ώρα κάτω. Βέβαια δεν ξέρω αυτά πώς είναι σε. Κοίταξε τώρα. Είναι σημαντικό γιατί έχουν υποθεί τα πάντα. Τι να πεις μετά. Λίγο αν την παρακολουθείς τη ΦΕΗ, ας πούμε, μέσα στα χρόνια, καταλαβαίνεις. Εγώ τουλάχιστον υποπτεύομαι ότι για εκείνη ήταν σημαντική αλλαγή. Δηλαδή κάνει το 10.000 χρόνια. Είναι εκπομπή της που λέμε. Οπότε ακόμη και λίγη αλλαγή στην ώρα, να πας 12. Αλλάζει το πράγμα, νομίζω, αρκετά. Και φέτος, από ένα σημείο και μετά που το κατάλαβε και εκείνη ότι αλλάζει, έχει κάνει και την εκπομπή πιο ωραία που λέγαμε και νωρίτερα με τον Δημήτρη. Εγώ τους βλέπω, τους παρακολουθώ. Μίλησε για τον Δημήτρη Παπανότα και είπε ότι τον αγαπάει πάρα πολύ. Γιατί ο Δημήτρης αναφέρθηκε στην Face Κορδά και είπε ότι ο Sky δεν την έχει εκμεταλλευτεί έτσι όπως θα έπρεπε. Μπορεί να εννοεί ότι ίσως θα έπρεπε να έχει ένα άλλο project, δεν ξέρω. Γιατί και στο βραδινό θυμάστε που είχε βγει και ήταν πάρα πολύ καλή. Κοίταξε, και στο My Style όταν πήγε καλεσμένη. Επειδή είδα μια σχετική συζήτηση εχθές στο Χαμογέλα και πάλι που τους παρακολουθούσα και διαφώνησε ο Βασάλος με την Βάλια. Και φυσικά, εγώ είχε πάρα πολύ δίκιο, το δίκιο το είχε ο Κωνσταντίνος. Ότι πάνω σε αυτή τη δήλωση, ότι δεν την αξιοποίησε τη ΦΕΗ ο Sky και έλεγε ο Βασάλος ότι και πού να την αξιοποιήσει, αφού δεν έχει ψυχαγωγία ο Είναι Sky. συγκεκριμένα τα project. Είναι τα project συγκεκριμένα, είναι του Τούρκου και τέλος. Πού να τη βάλει. Και είναι και εκπομπές projects. Δηλαδή πέρα από τη ΦΕΗ και την Μπακοδήμου το Σαββατοκύριακο δεν έχει άλλες εκπομπές. Και έλεγε η Βάλια ότι όχι, έχει πολύ ψυχαγωγία και γιατί υποτιμάς και τα λοιπά στον κόσμο της. Πελαγοδρομούσε, δεν έλεγε μπαρούφες. Ναι. Αλλά εντάξει. Έχει ψυχαγωγία, αλλά όχι πολύ ψυχαγωγία. Δεν έχει καθόλου ψυχαγωγία. Αυτό λέμε τώρα. Έχει τα project. Σαν ψυχαγωγία και τα survivor και αυτά. Αυτό σου λέω. Μιλάμε τώρα, μόλις το καλύψαμε αυτό. Ναι, όχι, αυτό λέω κι εγώ, μιλήσουμε για τη Βάλια. Ναι, μην λέω όμως τα ίδια. Είπαμε ότι δεν έχει ψυχαγωγία ο Sky. Έχει τον Τούρκο και τα project του Τούρκου. Αυτά. Ναι, και τις δύο live εκπομπές της Face και της Μαρίας. Αυτά. Ναι. Και τώρα το μισάωρο της Βάσος Λασκαράκη, ας πούμε. Πόσο είναι εκπομπή, μια μικρή, θέλω να πω, μία μέρα την εβδομάδα. Το break. Που και πάλι δεν είναι live. Ναι. Και πάντως τη ρωτήσαν και για την Ιωάννα Μαλέσκου και είπε ότι υπάρχει ανοιχτή πρόσκληση να έρθει όποτε θέλει στην εκπομπή. Και ίσως λέει απλά αυτό τώρα είναι ένα μεταβατικό στάδιο. Γι' αυτό ίσως δεν έχει πάει ακόμη η Ιωάννα. Εγώ πιστεύω ότι πρέπει να σταματήσει η Ιωάννα να μιλάει δημόσια είτε μέσω Instagram είτε τώρα άρχισε. Λέει ότι βρίσκει πάντα να πει το λάθος πράγμα. Πάντως στη Σταματένα είδες πήγε καλεσμένη. Αυτό με το ναι, και τα είπε λάθος. Τι μας νοιάζει τώρα ότι δεν άφησε ο Sky το σκύλο. Αυτό τώρα ήταν. Τι λίγο... ήταν αυτό. Ναι. Να έβρεις το Sky. Δηλαδή, τι θα πάμε όλοι οι φιλόζωοι τώρα να κάτω από το Sky να πούμε φέρτε πίσω τη Μαλέσκου που δεν τη ξαφνάζει. Χάλαγε, λέει, την αισθητική πίσω την Παλού. Κάποιον, ναι. Ότι τι. Ποιος ήταν ο στόχος να μας πει για την Παλού. Εγώ πάντως κρατάω. Και γιατί πρέπει να επιτρέπετε τώρα αυτό όμως από την άλλη. Ποιο. Δηλαδή, είτε σου πούνε ναι για το σκυλάκι σου να το έχεις μαζί σου, είτε όχι, θα πρέπει και τα δύο να τα σεβόμαστε. Γιατί. Τι πάμε στις δουλειές μας με τα σκυλάκια μας ή χωρίς τα σκυλάκια μας, αυτό λέω. Δηλαδή, είτε ναι είτε όχι, θα πρέπει να το δεχτούμε αυτό. Ναι. Ο τραπεζικός θα πάει με το σκυλάκι του στη δουλειά. Τι σκοπό εξυπηρετούσε και άλλα και μετά που της είπανε ότι θέλει τώρα, λέει ο Λιάγκας μετά τα σκυλιά δεν είναι οικογένεια. Το λένε της Μαλέσκου. Απαντάει η Μαλέσκου ενώ μπορεί να τα αφήσει έτσι. Πάρα πολλοί απάντησαν στον Γιώργο. Πάει τώρα και λέει η Μαλέσκου. Αυτό δείχνει του ανθρώπου του πάει στα προσωπικά. Άρχισε τα συμπεράσματα. Τα προσωπικά, πάλι. Ναι. Λάθος. Ό,τι πάει να το πιάσει στα χέρια του, το κάνει λάθος. Τα λέει λάθος. Και αν πήγε κάτι σωστό, το επισκιάζει αυτό που έχει πει λάθος. Λέτε θα πάει στο Just. Ας πάει κάπου. Εγώ νομίζω δεν θα πάει πάντως. Λοιπόν, τι σχέση έχουν ένας ηθοποιός, ένας TikToker, η Miss Κρήτη και ένα μοντέλο.
Είναι ανέκδοτο. Όχι, είναι οι νέοι. Πήγαν σε ένα αεροπλάνο και πήγαν Άγιο Δομήνικο. Είναι οι νεοεισαχθέντες. Το είδατε καθόλου? Στο Survivor, Ναι, εντάξει. Αυτοί που λένε μία 15 ομορφότερος στον κόσμο. Και international κάτι βγήκε, ναι. Είναι από αυτούς τους παράλληλους διαγωνισμούς. Γι' αυτό μία από τις 15 ομορφότερες που το έπαιζε η εκπομπή της Face για την κοπέλα. Μία από τις 15 ομορφότερες στον κόσμο που θύμισε. Καμία σχέση. Μου θύμισε τον τίτλο από τον Borat. Που λέει αυτή είναι η αδερφή μου. Είναι η τρίτη μεγαλύτερη. Εμένα μου θύμισε το ωραίο από το Καματερό. Στο Καζακστάν. Τέλος πάντων, μπήκαν χθες οι καινούργιοι παίκτες, τους καλοδέχτηκαν. Η Miss Crete είχε και λίγο άγχος, να σου πω την αλήθεια, Δημήτρη. Δηλαδή ήταν λίγο. Τι, αφού είναι μία από τις 15 μορφότερες στον κόσμο. Δεν φοβάμαι, λέει, τον ανταγωνισμό, γιατί λέει, έχω ζήσει ανταγωνισμό τώρα με τόσες γυναίκες τόσα χρόνια δίπλα μου και αυτά. Αλλά μυστικό ανταγωνισμό. Ναι. Επίσης, να πούμε και ένα τελευταίο, ότι είχε πρεμιέρα την Παρασκευή και τον Dragon's Den. Παιδιά, είναι από τις αγαπημένες μου εκπομπές. Πραγματικά είναι ένα πολύ ωραίο πρόγραμμα, γιατί ξέρεις, δίνει την ευκαιρία σε νέους επιχειρηματίες. Όχι, σε νέους. Να παρουσιάσουν τη δουλειά. Ναι, να παρουσιάσουν τη δουλειά. Εσύ δεν πας στους Kissers εκεί. Ναι, έγινε, λοιπόν. Γιατί δεν πας στους Kissers? Αυτά. Λοιπόν, μέχρι να το σκεφτούμε. Όταν η Μανίδης είπε ότι το Survivor δεν το βλέπε, λέει, όταν το έκανε. Το Dragons δεν το βλέπει ή θα το φάει και αυτό ο Λιανός? Συγγνώμη, δεν το βλέπει όταν το έκανε, είπε. Όχι. Γι' αυτό σου λέω, μήπως θα το και άλλος από εκεί που το έχει Είπε πάει. πολύ καλά λόγια για το Λιανό. Αυτή θα είναι μια πολύ ωραία εκπομπούλα. Να βλέπετε τις εκπομπές σας, εγώ έχω να πω, όσο τις έχετε, να τις χαίρεστε. Και να βλέπετε τον εαυτούλη σας. Και η τέτοια, πώς τη λένε, οι άλλοι. Που είναι κατά τα άλλα συμπαθέστατη κοπέλα, ηθοποιός που παρουσιάζει το Swift. Η Ευγενία Σαμαρά. Και αυτή λέει, δεν βλέπει, λέει, τα νούμερα δεν μπορεί, τα νούμερα δεν μπορεί να αντέχει καθόλου. Μάλλον δεν προλαβαίνουν να τα δουν. Ναι, είναι δεν busy προλαβαίνουν. Έχεις δίκιο. Τη δουλειά τους είναι. Σωστά. Όταν πουλάς γιαούρτια το βράδυ δεν μετράς πόσα πούλησες. Γιατί δεν πρέπει να νιστάζεις. Πρέπει να πες να κοιμηθείς. Είναι σαν τους ηθοποιούς που λένε εγώ δεν βλέπω τηλεόραση. Ναι. Όλοι. Εγώ πάντως σας προτείνω ένα πολύ ωραίο ντουετάκι, θα είναι φανταστικό. Τα Νημανίδης Μαλέσκου. Αυτό θα είναι ωραίο. Δύο παρουσιαστές. Να το κατοχυρώσουμε. Όλα ράιζι. Ωραίο είναι αυτό. αυτό. Ή θα τους βλέπεις ή δεν θα τους βλέπεις. Λοιπόν, πάντως αυτοί δεν θα τους βλέπουν. Οι δύο. Αν τα έχετε ακούσει όλα αυτά και τα έχετε σημειώσει, να ξέρετε ότι κάποια από αυτά που είπαμε μπορεί να είναι μία από τις 3 ερωτήσεις που θα γίνουν σε πολύ λίγο. Στέλνετε για το διαγωνισμό τώρα στο Viber στο 698-104-104-6 το ονοματεπώνυμό σας και θα βγει ο τυχερός στον αέρα, θα απαντήσει τις 3 ερωτήσεις και θα μπει στην κλήρωση για το Citroën Ami. Τώρα στείλτε μηνύματα και ερχόμαστε. Μάπες μου, έχουμε τίποτα εκκρεμότητες σε μηνύματα? Εντάξει, τώρα έχουμε κάποιες εκκρεμότητες. Θα πρέπει να συνεχίσουμε και αύριο. Εντάξει, αύριο για να μπει και το θέμα αυτό που θέσαμε, το αν έναν τραγουδιστή ή έναν καλλιτέχνη ή έναν άνθρωπο με προσφορά στον τόπο, στην παγκόσμια κληρονομιά, στην κουλτούρα, αν μπορεί να τον αποδομήσει αυτό που λέει, ο τρόπος που συμπεριφέρεται, η προσωπική του ζωή, ή αν αυτό που έχει καταθέσει σε αυτόν τον τοίχο που λέγεται παγκόσμια παρακαταθήκη πολιτιστική είναι αυτό και τέλος. Και σε ποιο επίπεδο. Ναι, και σε ποιο επίπεδο, και από εκεί πέρα και τα προσωπικά είναι προσωπικά. Λοιπόν, τα συζητάμε αύριο αυτά. Καλή μου επάνωδο. Καλή επάνωδο! Καλή μας επάνωδο. Και εσύ είσαι μέσα και εγώ και όλοι. Λοιπόν, μάπες μου, αυτή ήταν η χειρότερη εκπομπή στο ελληνικό ραδιόφωνο. Αύριο ελπίζουμε με την Ιωάννα μας. Η κατρακύλα του ελληνικού ραδιοφώνου συνεχίζεται χάρη σε αυτήν εδώ την εκπομπή εδώ και 17 χρόνια. Βασίλης Βλάχος, Βασιλική Μπαρδάνη. Δημήτρης Σουγκαρέζος. Καλά. Βασιλική Μπαρδάνη στη ρύθμιση του ήχου και τη ραδιοσκηνοθεσία. Η Γογό Φαρμάκη, η Αμάντα Φούντι. Ακολουθεί η Κατερίνα Μπούκα με το δελτίο ειδήσεων και η Ντορέτα Παπαδημητρίου με τη φοβερή εκπομπουλάρα της που έχει ετοιμάσει πάρα πολλά πράγματα. Με σταυρωμένα χέρια έχει έρθει. Έχεις ετοιμάσει? Χαίρομαι που σας βλέπω. Δεν έχει ετοιμάσει. Δεν έχει ετοιμάσει. Ναι. Άμα τη βλέπεις με τζούσι κουτίρ και τέτοιο ύφος, δεν έχει ετοιμάσει τίποτα. Και χωρίς τετράδιο, Σας παρακαλώ πια. Ξέρω τι θα κάνω. Εγώ χαίρομαι που σας βλέπω, περαστικά σας εύχομαι. Δεν θα μου πείτε εσείς. Λοιπόν, ξεκινάει μια πολύ ωραία εβδομάδα γιατί ξεκινάει καλά το My Radio 104,6. Να είστε καλά, να χαμογελάτε για να κάνετε τους άλλους να ανησυχούν. Θα τα ξαναπούμε πρώτα Θεός αύριο με το Μάπες Show 7 η ώρα το πρωί. Καλημέρα Μάπες!